Να σας καλωσορίσω στο καφενείο της Πέμπτης. Απόψε έχουμε μια ιδιαίτερη νύχτα. Είναι μέσα στα πλαίσια της σειράς των παρουσιάσεων που κάνουμε για να βγαίνουν οι αλήθειες από το πηγάδι. Είναι μια προσπάθεια να δώσουμε μια άλλη οπτική στα γεγονότα της πρόσφατης κυπριακής ιστορίας, πέρα από την συνηθισμένη κλαψάρικη εκκληστική προσέγγιση ότι τα πάντα συνέβησαν γιατί κάποιοι κακοί ήρθαν στην Κύπρο και υποφέρει ο Κυπριακός λαός και λέω ότι ο Κυπριακός λαός δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Για να καταλάβουμε αυτά τα γεγονότα, είδαμε διάφορες πηγές μέχρι σήμερα και σήμερα έχουμε μαζί μας τον Ανδρίκο Βαρνάβα, ο οποίος έχει ασχοληθεί με πολλά ζητήματα, αλλά η αφορμή για την παρουσία τη δική του σήμερα είναι το βιβλίο το οποίο εκδίδεται στα ελληνικά. Εκδόθηκε στη ελληνική έκδοση τώρα. Είναι η δολοφονία του Βρετανικού Κύπρου το 1934 και οι απαρχές της ΕΟΚΑ, που ασχολείται με μια δολοφονία. Μια δολοφονία κάποιου που ξεκίνησε με εθνικιστικές θέσεις και επειδή συνεργάστηκε με την Βρετανική απικιακή κυβέρνηση, θεωρήθηκε ότι έπρεπε να δολοφονηθεί για να επιβληθεί η άποψη του ένωση και μόνο ένωση. Αυτά να μας τα πει φυσικά ο Νίκος και ο Ανδρίκος Βαρνάβα. Να πω ότι στο επόμενο καφενείο θα έχουμε πάλι μέρος της σειράς τους για να βγαίνουν λίγο από το πηγάδι με αφορμή το έργο των σκοπευτήριων του γκρουπ του Σόλο για Τρεις. Θα έχουμε τη Χριστίνα Χριστό και τον Μιχάλη Παπαδόπουλο, την Μαρία Μαρνερίδου Καρσερά και τον Μιχάλη Καζάκα, που θα μας πούν τι είναι αυτό το πράγμα, τι είναι και ποιες είναι οι εμπειρίες που είχαν στην παρουσίαση του πολιτικού θεάτρου, το οποίο πρέπει να πούμε ότι τον τελευταίο καιρό έχει παρουσιάσει αξιόλογες δουλειές και που ασχολούνται με την πρόσφατη κυπριακή ιστορία. Αυτό το πράγμα είναι σημαντικό γιατί η αλήθεια δεν ευκαιρνεί μόνο μέσα από τις αναλύσεις, αλλά μέσα και από την αντανάκλαση της πραγματικότητας στην τέχνη, κάτι το οποίο το σκοπευτήριο διάβεραν πολλά ενδιαφέροντα τρόπο και προσβλέπουμε σε μια πολλά όμορφη νύχτα την ερχόμενη Πέμπτη. Να πω ότι έχουμε την ανάγκη σας, όχι μόνο της παρουσίασης, αλλά και της οικονομικής σας συνεισφοράς για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε στο καφενείο. Μέχρι σήμερα για 8 χρόνια έχουμε στηριχτεί σε εσάς και στη συνεισφορά σας και μπορέσαμε να κρατήσουμε αυτή τη δουλειά. Και ελπίζουμε να συνεχίσουμε και στο μέλλον με την ίδια επιτυχία. Να δω όμως τον λόγο στον Νίκο Μικελιώτη για να μας κάνει μια εισαγωγή στο θέμα. Ναι. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Βέβαια, η πρόσκληση αφορά κυρίως τον φίλο, τον Ανδρίκο τον Βαρνάβα, ο οποίος είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Flaming Flankers της Νότιας Αυστραλίας. Είναι επίσης επίτιμος καθηγητής στο Πανεπιστημίου Τερμόρφορντ του Λέστερ. Έχει γράψει πάρα πολλά άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά. Γράψει έναν εξαιρετικό βιβλίο, το πρώτο του για τον υπεριαλισμό στην Κύπρο. Τον υπεριαλισμό στην Κύπρο, το πρώτο βιβλίο το οποίο αφισβήτησε πάρα πολλά ζητήματα για τον τρόπο με τον οποίο δούλεψε η βάση
στην Κύπρο στις μάλλον πρώτης περίοδου της Βρετανικής Αυτοκρατορίας στην Κύπρο, 1914, και μετά έγραψε ένα βιβλίο για τον πόλεμο, για τον Παγκόσμιο Πόλεμο, τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα σημαντικό έργο για τους μουλάριδες της Κύπρου. Σήμερα έκαμε τις αποκαλυπτήρια μιας πλακέτας για να τιμηθούν οι μουλάριδες, μια φοβερή, πολλά ενδιαφέρουσα ιστορία, μια ιστορία από τα κάτω. Το γήπεδο εκεί που είναι η πύλη Αμοχώστου. Το πάρκο εκεί, πώς το λένε. Μάλιστα. Και σήμερα θα παρουσιάσουμε το βιβλίο του και είχαμε μια συζήτηση για το βιβλίο του «Δολοφονία στη Βρετανική Κύπρο» το 1934 και οι απαρχές της ΕΟΚΑ, διαβάζοντας τα αρχεία ενάντια στο ρεύμα, που είναι η αφορμή μας για τη σημερινή συζήτηση που θα κάνουμε μεταξύ μας. Ο θα κάνουμε μια παρουσίαση, στη συνέχεια θα σχολιάσω εγώ και θα κάνουμε ένα διάλογο γύρω από τα θέματα του. Θα ξεκινήσω έτσι με μια αντρίνη εισαγωγή του θέματος. Απλώς να πω ότι ο Αντρίκος, προστούμε στον Αντρίκο ένα μεγάλη ευγνωμοσύνη που άνοιξε τα αρχεία εκεί που δεν θα άνοιγαν μέχρι το 2034, για να βγει αυτό το βιβλίο, να πει την ιστορία που θα ξεκινήσει, γιατί είναι πολύ σημαντική να καταλάβουμε. Τα αρχεία των Βρετανών, τα οποία εφηγάδευσαν οι Βρετανοί και τα πήραν μαζί τους, δεν είναι μόνο στην Κύπρο που έγινε τούτο, τα πήραν στην κάτω, και ο Αντρίκος ο Βαρνάβα μέσα από την επιμονή που όταν ανακάλυψε κάποια στοιχεία μπόρεσε και άνοιξε τα αρχεία. Λοιπόν, ξεκινούμε από κάτι το οποίο είναι το βασικό ερώτημα. Ήταν η δολοφονία του Τριανταφυλλίδη η πρώτη δολοφονία για την Ένωση, όπως είναι ο τίτλος της, ο προβοκατόρικος τίτλος της σημερινής εκδήλωσης, δηλαδή κυματοδοτεί μήπως έναν κομβικό σημείο, ένα σημείο ιστορικής καμπής, όπου η τρομοκρατική βία θα αποτελέσει έναν κανονικό μέσο, κανονικών εργαλείων της εθνικιστικής παράταξης για να επιβάλλει τη γραμμή της στην επίλυση του Κυπριακού. Και αυτό μήπως συνδέεται με την ακροδεξιά, κακή έκφραση, ριζοσπαστικοποίηση, μια έκφραση που απευθύνω, θέλω να ομολογήσω, της κλίκας γύρω από τον Κυρηνίας Μακάριον τον δεύτερον μετέπειτα, και την ΕΡΕΚ που ξεκινούν μετά και συνεχίζουν με τις μαζικές δολοφονίες Έλληνο-Κυπρίων, Κυπρίων γενικότερα από την ΕΟΚΑ. Τρίτον, υπάρχει μήπως μια γραμμή συνέχειας, η οποία δεν είναι απλώς γενεαλογία, αλλά μια γραμμική πρόοδος, με συντηρητική έννοια, όπου η βαρβαρότητα της πολιτικής βίας της ακροδεξιάς καθίσταται έναν κανονικό όπλο, αποφασιστικό όπλο, το κύριο όπλο θα έλεγα, όπου η ΕΟΚΑ μετατρέπεται πλέον όχι απλώς μια οργάνωση, αλλά έναν άτυπο καθεστώς αρχικά επί αποικιοκρατίας και στη συνέχεια σε κανονικό καθεστώς επί κυπριακής δημοκρατίας, το οποίο ασφαλώς δημιουργά στη συνέχεια και την κατάσταση περί του Τουρκοκύπριου που αντίστοιχα μετατρέπονται σε ένα κανονικό καθεστώς βίας στην βάση της. Το επιχείρημα του συγγραφέα είναι ότι η ΕΡΕΚ είναι οι απαρχές της ΕΟΚΑ, με όρους του Αρτουζέρ θα λέγαμε ότι μετατρέπεται η ΕΟΚΑ σε κρατικό κατασταλτικό μηχανισμό που εξοβελίζει, περιθωριοποιεί τους κομμουνιστές και τους Τουρκοκύπριους. Και εκεί είναι που τα ήβραν με τους Εγγλέζους. Υπάρχει δηλαδή ένα μνήμα που συνδέει τη δολοφονία, λέει ο συγγραφέας, το κεντρικό του επιχείρημα, τη δολοφονία του Τριανταφυλλίδη, που παρεμπιπτόντως δεν είναι η πρώτη δολοφονία. Η πρώτη δολοφονία, σύμφωνα με τον Αντρίκο, είναι η δολοφονία του Ζεμενίδη στο Λονδίνο. Μπορεί να είναι η πρώτη δολοφονία του Ζεμενίδη στο Λονδίνο ένα χρόνο πριν, ο οποίος ήταν ο πρόεδρος της Αδελφότητας. Συνδέεται τούτη η δολοφονία με την
με τον περίεργο θάνατο, μάλλον δηλητηρίαση του Αρχιεπισκόπου Λεόντιου, ο οποίος ήταν 36 μέρες μόνο Αρχιεπίσκοπος πριν ξαφνικά να πεθάνει και να λάβει ποιος? Ο Κυρηνίας, ο Μακάριος ο δεύτερος. Και όλη η ομάδα αυτή που συμμετείχε και κατά πάσα πιθανότητα σχεδίασε, οργάνωσε, ήταν και να εκτέλεσε, δεν ξέρω, την δολοφονία του Τριανταφυλλίδη να είναι η ομάδα στη συνέχεια που θα οργανώσει μέσα από την Εκκλησία, επίσημα πλέον, από τις απαρχές του αγώνα της ΕΟΚΑ, θα φέρει και το γρήμα και θα είναι η ίδια ομάδα που θα συνεχίσει παρακάτω μέσα στους 12 που ίδρυσαν την ΕΟΚΑ. Είναι και πλέον θα έχει καταστρέψει όποια δυνατότητα ή σκοτώσει όποια δυνατότητα συνεννόησης Ελληνοκυπρίων και Κυπρίων, αλλά και Ελληνοκυπρίων μεταξύ τους, που είναι τόσο οι αντικομουνιστές. Έτσι ολοκληρώνεται εσωτερικά το παιχνίδι που παίξει και διεθνώς και τα αποτελέσματα μας είναι αυτά που βλέπουμε σήμερα. Αυτό νομίζω είναι σε αδρές γραμμές το γενικό επιχείρημα του Ανδρίκου του Βαρνάβα, αλλά στον ακούσουμε να μας πει ακριβώς πώς και τι έγινε τότε. Καταρχήν σας ευχαριστώ που με καλέσατε και που ήρθατε να με ακούσετε. Όπως ξέρετε, τα ελληνικά είναι η δεύτερη μου γλώσσα. Θα προσπαθήσω να μιλήσω όσο πιο καθαρά μπορώ. Τα είπες όλα, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Όλον αυτόν άρχισε το 2011 όταν η Βρετανική κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι όταν έφευγε από τις απικίες είχε πάρει μαζί της έγγραφα από το αρχείο που ήταν να παραδώσει στην καινούρια χώρα που ήταν να ιδρυθεί. Φυσικά δεν μιλούμε μόνο για την Κύπρο, μιλούμε για έγγραφα που είναι άσχετα, αλλά φυσικά μιλούμε και για έγγραφα που είναι sensitive. Ευαίσθητο. Σαν, άμα δούμε τη λέξη δολοφονία, τι νομίζεις θα έλεγε? Φυσικά είναι κάτι που είναι sensitive. Αυτό το συγκεκριμένο file ήταν κλειστό για 100 χρόνια, δηλαδή θα ανοιγόταν στο 2034, διότι 100 χρόνια από την δολοφονία, όταν ανοίχτηκε το file. Έκανα αίτηση να ανοιχτεί και μου το απόρριψαν. Ήμουν στην Κύπρο το 2012 όταν έκανα appeal. Ναι, και ανοίξαν το file, αλλά κρατήσαν σελίδες, μαυρίσαν άλλους παραγράφους. Και μετά εγώ συνέχιζα, ας πούμε, part-time, δούλευα πάνω σε αυτό το project. Είχαν πολλά άλλα έγγραφα, υπήρχε και δεύτερον file, εντάξει, που ήταν ανοιχτό και όπως είπα σε άλλη συνάντηση, είχαν και το ίδιο document και στα δύο και μες στο έναν ήταν μαυρισμένο και στο άλλο δεν ήταν. Που σημαίνει ότι ήξερα τι είχαν μαυρίσει και ήξερα ότι δεν είχε να κάνει καθόλου με την υπόθεση. Δεν είχε να κάνει καθόλου με ποιος μπορεί να ήταν πίσω. Καταλάβες, από αυτόν που βασικά ήταν όργανο και έπαιξε τον Τριανταφυλλίδη. Ο Τριανταφυλλίδης ήταν ένας κορυφαίος δικηγόρος την εποχή του. Μπορεί ο καλύτερος. Όταν ήρθε πίσω στην Κύπρο το 2012 που σπουδές του στην Αθήνα, άρχισε το γραφείο του και συμμετείχε στα πολιτικά. Αλλά όχι πρώτον, ας πούμε, πρώτη γραμμή, αλλά ήταν εκεί, κοντά. Το 30, we fast forward, το 30 έβαλε υποψήφιος για το Legislative Council και κέρδισε με την υποστήριξη του ΕΡΕΚ, βασικά. Εντάξει. Το ΕΡΕΚ ιδρύθηκε το 1929, ήταν μια μυστική οργάνωση που ήταν οπλισμένη και όπως είχε και η ΕΟΚΑ παρόμοιον με τις ΕΟΚΑς μετά. Αλλά
όταν βγήκε ο Τριανταφυλλίδης, μετά η κυβέρνηση τον κάλεσε να συμμετέχει και στο Executive Council, που η ΕΡΕΚ δεν το θεωρούσαν σωστό και οι σχέσεις τους κόψανε. Και όχι μόνο κόψανε, ήταν προδότης τώρα. Εντάξει, τον εβάλανε στο ίδιο καλάθι με τον Νεοπτόλεμο Πασχάλη, τον Στέλιο Παυλίδη, που ήταν ο Πασχάλης ήταν ο Solicitor General, δηλαδή μεγάλη θέση, δεύτερος του Γενικού Εισαγγελέα. Άλλος ο Attorney General και άλλος ο Solicitor. Ναι. Solicitor General και ο Attorney General είναι ο Γενικός Εισαγγελέας. Δεύτερος του. Solicitor General. The Attorney General was British. Ναι, μπράβο. Και ο Παυλίδης ήταν Crown Counsel. Και τον εμισούσαν. Το 1931 ο Τριανταφυλλίδης ήταν εκεί, ας πούμε, αλλά δεν συμμετέχει σε αυτά που έγιναν. Και μάλλον προσπαθούσε δεν ξέρω αν προσπαθούσε να τα σταματήσει, αλλά πρόβλεψε τι θα γινόταν. Ότι αυτός ο δρόμος will doom their cause. Έχεις να το μεταφράσεις? Να υπονομεύσει το σκοπό που ήταν. Ο σκοπός ήταν να πετύχουν τα εθνικά. Και όταν γίνηκαν αυτά το 1931 και φυσικά οι Βρετανοί βγάλαν την συνθήκη, καταπατήσαν αυτούς που ήταν ενεκατωμένοι, αλλά προπαντός στην αριστερά. Μετά αποφάσισε ο Τριανταφυλλίδης να ακολουθήσει και από πριν πίστευε στην γραμμή του Βενιζέλου, που ήταν για να πραγματοποιηθεί η Ένωση. Ο μόνος δρόμος για να πραγματοποιηθεί είναι με να έχεις συνεργασία με τους Εγγλέζους. Μόνο να τους φέρεις μαζί σου θα μπορούν να πραγματοποιηθεί η Ένωση. Και αυτός ήθελε να αναπτυχθεί η κοινωνία, η οικονομία και τα πολιτικά δικαιώματα. Φυσικά μέσα στα πλαίσια της Αγγλοκρατίας. Τώρα, οι εχθροί του πιστεύαν ότι άμα γίνει αυτό, κινδυνεύει η Ένωση. Διότι το βασικό argument που κάνουν για την Ένωση είναι ότι θα λυθούν όλα τα προβλήματά μας με την Ένωση. Κατάλαβες, είναι το magical formula. Και έτσι πιστεύαν άμα πραγματοποιηθεί, αναπτυχθεί η χώρα, δεν θα θέλουν την Ένωση μετά. Και μπορεί να θέλουν κάτι άλλο. Και όπως ξέρεις, οι άλλες οι χώρες, οι περισσότερες, δεν θέλαν ένωση με κάποια άλλη χώρα. Θέλαν ανεξαρτησία. Και η ανεξαρτησία ήταν το πιο χειρότερο πράγμα για αυτούς. Διότι το μόνο πράγμα που θέλαν ήταν την ένωση και μόνο την ένωση. Άμα διαβάσετε το βιβλίο θα δείτε και μετά, όχι μόνο στη δεκαετία του 30, αλλά και μετά στο 40 και μετά στο 50, που για παράδειγμα γράφει ο Πολυκάρπος Ιωαννίδης, που είναι ένας από αυτούς από τους 5 που ήταν εγκατωμένοι σε αυτόν την δολοφονία. Μάλλον ήταν. Έγραφε ότι καλύτερα να είμαστε κάτω από τους Άγγλους παρά να έχουμε αυτοκυβέρνηση. Καταλάβες. Τώρα ο Τριανταφυλλίδης το 1933 δέχτηκε την invitation, πρόσκληση για να συμμετέχει στο Advisory Council. Το νομοθετικό συμβούλιο. Ναι, νομοθετικό συμβούλιο. Που ήταν να κάνουν οι Εγγλέζοι το πρώτο βήμα πριν να σκεφτούν για να φέρουν συνθήκη πίσω. Γιατί ευκάλαν τη συνθήκη. The Constitution was withdrawn, suspended. Ναι, το Σύνταγμα. Και δέχτηκε, κάτσα σε έναν meeting, εν τω μεταξύ του είχε παραλάβει γράμμα που τον απειλήσαν, και πιστεύαν οι Εγγλέζοι, καταλάβαν ποιος το έγραψε, ξέρεις αυτά που έγραφε και πώς τα έγραφε,
ταυτιζόταν με κάποιον που έγραφε στις εφημερίδες και γνωρίζαν ότι ήταν μάλλον ο Πολύκαρπος Ιωαννίδης. Και βασικά στις 12 του Γενάρη, αυτήν την ημέρα είχε πάει στη Λάρνακα, είχε μια υπόθεση εκεί, ήρθε πίσω στη Λευκοσία, είχε μια υπόθεση εδώ. Μετά βγήκε έξω με τον κουνιάδον του, τον Νικόλα Κουρέα, και εμείνησαν δίπλα-δίπλα τα σπίτια τους, στη γωνιά που είναι τώρα Μακαρίου, και ξέχασα πού άρχισε το Μακαρίου. Τι άρχισε το Μακαρίου, και με αφήσει Μακαρίου. Ναι, thank you. Πας στη γωνιά. Μπράβο. Τότε δεν ήταν Μακαρίου. Ξέρεις τι δύσκολα ήταν να το μάθω αυτό, ότι δεν ήταν Μακαρίου τότε. Και έγραφε Λάρνακος και Λάρνακας. Και λέμε το Λάρνακας είναι αλλού. Και μετά έμαθα ότι τέλος πάντων ήταν πας στη γωνιά, έμπηκε σπίτι του, το πλησίασε ένας και τον έπαιξε 2 φορές. Έτρεξε ο δολοφόνος, ο Τριανταφυλλίδης εντωμεταξύ τον επήραν στην κλινική του Μιλτιάδη Κουρέα, ξάδερφου του άλλου του Κουρέα, και αυτός είχε πρόσφατα φέρει X-ray machine. Ήταν καιρό νέο παιχνιδάκι. Κατάλαβες, ήθελε να βρει τη σφαίρα με το X-ray machine και δεν την ευρίσκαν. Κάποιος σε κάποια φάση του λέει πρέπει να κάνουμε ενεχείρηση τώρα. Δεν είχαν πολύ νεύμα. Κατάλαβες, έκαναν τον την ενεχείρηση, αλλά το πρωί έφυγε ο Τριανταφυλλίδης. Τώρα, ο Κουρέας, ο άλλος, ο Νικόλας, εγούρισε τον δολοφόνο και σταματήσασε κάτω από ο Λυκαβητός, που είναι η αστυνομία, δεν έχει νεκροταφείο, το παλιόν εκεί. Και είναι ο μόνος που είδε τον δολοφόνο, εκτός από το θύμα φυσικά, που δεν μπορεί να μας βοηθήσει. Εν τω μεταξύ, πιάσαν οι Βρετανοί πώς αντίδρασαν. Από την αρχή, το advice που είχαν από διάφορους, τον Νεοπτόλεμον Πασχάλη, τον Blackford που ήταν ο Attorney General και άλλους, ήταν ότι ήταν συνωμοσία της ακροδεξιάς του ΕΡΕΚ. Μπράβο, και πιάσαν 5 και τους στείλανε στα χωρκά, εξορία, που ήταν standard, ξέρεις, approach σε αυτό. Μετά, εν τω μεταξύ, η Κύπρος ήταν, ας πούμε, σοκαρισμένη. Κατάλαβες. Οι περισσότεροι εγγράφαν, ξέρεις, ότι χάσαμε έναν παιδί της Κύπρου και τα λοιπά, αλλά άλλοι εγγράφαν το αντίθετο. Στην Αθήνα ήταν εξορισμένοι ο Κυρηνίας, Σάββας Λοϊζίδης. Γνωρίζουμε τι έκαναν εκεί. Γνωρίζουμε ότι ο Σάββας Λοϊζίδης έγραφε για εφημερίδες, ποιες εφημερίδες. Γνωρίζουμε αυτά που έγραφε πριν, που ήταν στην Κύπρο. Και βλέπουμε, δεν θυμάμαι, 2-3 άρθρα που βγήκαν στις ελληνικές εφημερίδες, που γράφουν ότι ο Τριανταφυλλίδης δεν δολοφονήθηκε για πολιτικούς λόγους. Ότι he was murdered for personal reasons. Okay? Για το lifestyle που είχε. Δεν μας λέει τι σημαίνει αυτό, αλλά υπάρχουν πολλά φήμες ότι αυτόν ήταν γυναικοδουλειές, εντάξει. Και αυτή η επίστολη, αυτόν το άρθρο, παρακάτω λέει ότι ο Τριανταφυλλίδης ήταν προδότης και έλεγε πολλά για αυτό, πολλά άσχημα, και τέριαζε του να δολοφονηθεί. Και ότι η Κύπρος είναι καλύτερη τώρα που θα είναι καλύτερη τώρα που δολοφονήθηκε, αλλά δεν δολοφονήθηκε για την Ένωση. Right? We're not going to blacken το όνομα της Ένωσης. Αλλά καλά του. Αυτά τα άθρα και άλλα, αλλά προπαντός αυτά, βασικά μιλάει στο δεύτερο part of the title. Να διαβάζουμε τα έγγραφα εναντίον του ρεύματος. Όταν κάποιος θέλει να distract
ή να Από deflect, προς Ανατολής. to deflect away from there. Αυτοί ξέραν ότι τους είχαν συλλάβει τους 5 που ήταν δικούς τους ανθρώπους. Για να κάνουν deflect, αρχίσανε αυτόν τις φήμες για τις γενικοδουλειές. Αλλά στο ίδιο άρθρο ξεκάθαρα δείχνουν ότι έχουν motive. Κίνητρο. Κατάλαβες. Κίνητρο και ευκαιρία. Ναι, κίνητρο και ευκαιρία, ναι. Τώρα, μετά περνούν 6 μήνες περίπου και αρχίσουμε και βλέπουμε τους Βρετανούς να αλλάσουν από μια συνωμοσία ακραία δεξιάς σε μια κομμουνιστική. Και προσέξτε, σε αυτό το εξάμηνο επόμενο αυτό που θεωρώ το δολοφόνο κυκλοφορεί ελεύθερα. Κυκλοφορεί ελεύθερα, εκτός τον επιάσαν μετά για μια άλλη Απειλή. ναι, έπαιξε κάποιον, δεν τον εσκούδωσαν, έπαιξε τον και πήραν τον δικαστήριο και υπάρχουν ελάχιστα στοιχεία για το δικαστήριο αυτόν. Αυτός εγκατηγορούσε έναν άλλον και ο άλλος τον κατηγορούσε αυτόν. Και βασικά αυτό ήταν και ο Μουχτάρης των Αγίων Ομολογητών. Αγίων Αυτομέτριων. Έκανα εγώ λάθος. Ναι. Το Μουχτάρης του Αγίου Αναστασιάδης. Ναι. Και τον έβαλα φυλακή επί ζωή. Για την απόπειρα. Ναι. Και όπως μας είπε ο Υιός του Προλίγους. Ναι. Και εν τω μεταξύ ήρθανε μάρτυρες μετά που τον επιάσαν, δεν το ξεκάθαρα, δεν το είπα προλίγος. Όταν τον επιάσα για την άλλη, ήρθαν οι μάρτυρες που μετά πήγαν στο δικαστήριο και είπαν ότι αυτός ομολόγησε ότι δολοφόνησε τον Τριανταφυλλίδη. Τώρα, σε αυτή τη στιγμή υπήρχε reward. Αμοιβή. 1.000 λίρες. Το μεγάλο ποσό για την εποχή. 1.000 λίρες. Το πρόβλημα με όλον αυτό είναι φυσικά γιατί περιμέναν αυτοί να περάσουν τόσο καιρό να έρθουν μπροστά, διότι τους απειλούσε. Έτσι είπαν αυτοί στο δικαστήριο. Μετά από 12 μήνες από την δολοφονία, πήραν τον Σταύρο Χριστοδούλου, ένα παιδί, 18-19 χρονών, στο δικαστήριο. Σε pre-hearing και μετά σε δικαστήριο, ότι δολοφόνησε τον Τριανταφυλλίδη. Το prosecution, η κατηγορούσα αρχή, ναι, η οποία ήταν από κυβέρνηση. Η κυβέρνηση είπε ότι ήταν κομμουνιστική συνωμοσία, ότι ο Χριστοδούλου ήταν κομμουνιστής, που το ομολόγησαν ότι ήταν κομμουνιστής, αλλά είπε ότι παρέτησε τον κομμουνισμό και δεν είχε σχέσεις μαζί τους. Πήραν τον δικαστήριο και οι μάρτυρες, υπήρχαν 30 μάρτυρες. Το πρώτο πράγμα να πούμε είναι ότι δεν ήταν ο Νικόλας Κουρέας μάρτυρας. Ο μόνος που είδε τον δολοφόνο δεν ήταν μάρτυρας. Από εδώ βλέπουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι είναι suspicious. Εντάξει. Ο λόγος που δεν ήταν ο Νικόλας Κουρέας μάρτυρας είναι ότι όταν έγινε η δολοφονία ήταν 7 η ώρα το βράδυ. Να σκεφτείτε 12 του Γενάρη είναι σκοτεινά. Τα φώτα δεν ήταν όπως είναι τώρα. Φυσικά είχε φώτα, διότι ήταν σαν κέντρο εκεί, αλλά ώσπου να βουρήσουν στον Λυκαβητόν όταν τον πλησίασαν, δεν ήταν και τόσο. Δεν είχε φώτα και τόσο. Και όταν του βάλασαν line-up 2 φορές, διάλεξε 2 διαφορετικούς άντρες. Δεν τον αναγνώρισε. Αλλά δεν ξέρουμε αν ένας από αυτούς μια φορά ήταν ο δολοφόνος. Ο Υιός Πίτερ και δεν είναι. Ναι, αλλά πού το ξέρει. Ναι, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε. Άμα το είπε δεν ξέρω. Μπορεί να πει ό,τι θέλει. Ναι. Η κυβέρνηση είπαμε ότι προχώρησε με αυτήν την ιδέα ότι ήταν κομμουνιστική συνωμοσία λόγω ότι ο Τριανταφυλλίδης δεν αντιπρόσωπευσε κομμουνιστές τότε στο 1931 και περιμέναν 3 χρόνια να τον δολοφονήσουν.
με ποια λεφτά να τον δολοφονήσουν. Οι κομμουνιστές ήταν σχεδόν rump από ό,τι ήταν, ξέρεις, πριν. Φυλακίσαν την ηγεσία, εξορίσαν τους πατούς το 1944, καταστολή του Πάλμερ, είχε επιβληθεί πλέον. Και οι τρεις από τους μάρτυρες της κυβέρνησης που έπρεπε να κάνουν, ας πούμε, support την κομμουνιστική συνωμοσία, είπαν ξεκάθαρα ποιος επλέρωσε τον κατηγορούμενο, διότι αυτός τους είπε ότι τον δολοφόνησε και τους απείλησε να μην πούν τίποτε και τους είπε ποιος τον επλέρωσε. Ο Δόκτωρ Πηγασίου, ο οποίος είχε εξοριστεί στην Ανδρολίκο. Ήταν ένας από τους 5 που είχε εξοριστεί. Και τρεις το Και αν δεν έχω λάθος, ένας δρόμος εδώ είναι, που μένει ο θείος μου, είναι Πηγασίου. Μπορεί να είναι για Πηγάσου, ναι, Πηγάσου περίπου. Ενώ Πηγασίου, άλλος ο Πηγασίου. Άλλος ο Πηγασίου. Anyway, Pegasus. Τέλος πάντων, τούτος ο Πηγασίου, ούτε και αυτός ήταν μάρτυρας. Ούτε κατηγορήθηκε τίποτε. Το δικαστήριο φυσικά βρήκε αυτόν παράξενον. Το prosecution σπρώχνει για κομμουνιστική συνωμοσία. Οι μάρτυρες του λένε ότι ο Πηγάσιο πλέρωσε τον δολοφόνο. Που σημαίνει ότι δεν ταιριάζει αυτό. Συνήθως το prosecution τα έχει όλα lined up, you know, as we say, the ducks lined up. Αμένα και ταξινομημένα σειρά. Φυσικά τον βρήκαν not guilty. Οι τρεις δικαστές τον είπαν αθώωσαν τον. Οι δύο, ο ένας ήταν abstained, θυμάσαι. Ναι. Ο Ιγγλέζος νομίζω είχε abstained. Ο Ελληνοκύπριος και ο Τουρκοκύπριος. Ο Τουρκοκύπριος ήταν ο πατέρας του ήταν ο Ραΐφ Τεχτάς, ο πατέρας του Ραούφ Τεχτάς, ο οποίος εκφώνησε και λόγο στην κηδεία του Τριανταφυλλίδη. Δεν ξέρω αν ήταν στην κηδεία, αλλά παντού, σε όλα τα μέρη της Κύπρου, υπήρχαν memorial services from the legal. Ναι, από τους δικηγόρους. Ναι, και τους δικαστές, και μίλησαν σε ένα από αυτά. Δεν θυμάμαι, ήταν στην κηδεία. Ο γιος του ισχυρίζεται ότι είπαν ο Ραΐφ Τεχτάς, φέρτε μου τον δολοφόνο του φίλου μου, όποιους και να είναι, και θα τον κρεμάσω. Ναι, αλλά όταν του παρουσιάσαν κομμουνιστική συνωμοσία και οι τρεις οι μάρτυρες της κυβέρνησης είπαν ότι ο Πηγάσιου τον επλέρωσε που ήταν του ΕΡΕΚ και τον είχα. Πώς ήταν να τον βρουν guilty? Να παρουσιάσω κάτι το Αν ναι, δείξτε τις φωτογραφίες. Ναι, οι φωτογραφίες της εποχής. Θέλω να πεις και ολόγια κάθε πριν να σου πω. Ναι. Το ένα είναι το βιβλίο, οι δύο covers του βιβλίου. Είναι η φωτογραφία του Τριανταφυλλίδη. Next. Το νέο του Τριανταφυλλίδη με δικηγόρο. Ναι, μοιάζει κανένα. Είναι ο πατέρας του Μιχαλάκη Τριανταφυλλίδη. Του Σόλων, του Άννη, παππούς του Φρις και της Στέλλας. Αλλά μοιάζει της Στέλλας πολλά. Ναι, πολλά. Εδώ είναι ο τρίτος. Όχι. Είναι εδώ ο τρίτος που ποδά. In the middle, can you see? Above the garbage, ναι. Είναι βασικά οι δικηγόροι και οι δικαστές εδώ. Έστω και τον εμισούσαν, αν δεν έχω λάθος, δεν θυμάμαι τη χρονολογία, το 32 νομίζω, ο Λεόντιος, που ήταν ο επίσκοπος της Πάφου, ή το 33 μετά που πέθανε ο αρχιεπίσκοπος, τέλος πάντων, οι Βρετανοί τον κατηγορήσαν for sedition. Εντάξει, ήταν σε δύσκολη θέση. Ήταν να τον. Και ποιον έβαλε για δικηγόρο? Τον Τριανταφυλλίδη. Ο οποίος Τριανταφυλλίδη δεν πήγαινε καλά, διότι
Υπήρχε μια προηγούμενη κόντρα. Ναι, υπήρχαν πολλές κόντρες. Το άλλο που δεν είπαμε, όταν επέθανε ο Αρχιεπίσκοπος το 1933 και έμεινε ο Λεόντιος, η αλήθεια ήταν εξορισμένη, θέλαν να κάνουν εκλογές και να μην έρθουν πίσω οι άλλοι δυο. Και μιλούμε για τον Νικόδημο Μιλωνά, ναι, και τον Μακάριο ο Δευκαίος. Ναι. Ο Τριανταφυλλίδης έδωσε τη θέση του και είπε ότι δεν χρειάζονται νόμιμα να έρθουν αυτοί πίσω. Είναι εκτός Κύπρου και ο Νεοπτόλεμος Πασχάλης συμφώνησε και άλλοι συμφώνησαν και επίσης επήρασε και θέση και από την Ελλάδα, από την Εκκλησία, και αυτοί είχαν την ίδια θέση, ότι εφόσον αυτοί είναι εκτός Κύπρου δεν αντιπροσωπεύουν πλέον τη μετρόπολη τους. They can't represent. Και έτσι μπορούσαν να προχωρήσει στις εκλογές, ναι, αλλά το έφερε. Αλλά τα απορρίψασαν ο Μακάριος και ο Μιλωνάς. Οπότε ο Λεόντιος ακολούθησε αλλά πάλι μισούσαν περισσότερα τον Τριανταφυλλίδη, διότι ξέραν τη θέση του. Και εσύ κάθεσαι ότι ο λόγος που δεν εκφώνησε λόγο στην κηδεία του είναι γιατί ναι, τον θυμάσαι. Αλλά και επίσης ότι όταν βοήθησε τον Λεόντιον, τούτος ναι, όταν επειδή βοήθησε τον Λεόντιον, right, αλλά του είπε για να σε βοηθήσω, για να τα καταφέρουμε να σε βγάλουμε, πρέπει να υπογράψεις ότι δεν θα συμμετέχεις στα πολιτικά. Υπόγραψε ο Λεόντιος, he got him off, αλλά μετάνιωσε ο Λεόντιος. Αυτή είναι η νοοτροπία του Κύπριου, νομίζω. Ότι τον υποχρέωσε να υπογράψει και να συμβατεί για να γλιτώσει. Για να γλιτώσει. Και θεώρησε τον δικηγόρο του υπεύθυνο για τον πράγμα. Ναι. Έτσι ο Λεόντιος δεν εκφώνησε λόγο στην κηδεία του. Ναι, ναι. Εδώ και με τούτη. Τούτος είναι ο Σταμπς που άρχισε το Advisory Council. Ο Σταμπς ακολούθησε τον Στος. Και μετά από τον Σταμπς έχουμε τον Πάμα. Τώρα, ο ρόλος του Πάμα δεν είναι ξεκάθαρος, διότι όπως ξέρουμε άρχισε με την ακραία δεξιά συνωμοσία και μετά κατάληξε στην κομμουνιστική συνωμοσία. Φυσικά η Βρετανική Αυτοκρατορία ήταν αντικομμουνιστική, αλλά στην αρχή πιστεύανε ότι ήταν ακραία δεξιά που το έκαμε. Τώρα αυτός άλλαξε ίσως σε μια συμφωνία, ίσως, this is speculative, ο Νίκος το πιστεύει νομίζω περίπου, έτσι φαίνεται, καταλάβες. Ενώ για 6 μήνες μετά. Ναι. Ξεκινά με μία και όλες οι πληροφορίες, ναι, όλο το evidence είναι ότι είναι μια συνωμοσία της άκρας δεξιάς. Και υπάρχουν και άλλα στοιχεία. Δεν σας είπα ότι ο πεθερός του Τριανταφυλλίδη ήταν εξορισμένος στο Λονδίνο. Ο Θεοφάνης Θεοδότου. Εντάξει, μεγάλη προσωπικότητα. Δεν πήγε στην Αθήνα μαζί με τους άλλους, αλλά δεν ήταν του ΕΡΕΚ. Φυσικά ήταν υπέρ της Ένωσης, φυσικά ήταν εθνικιστής, αλλά όπως είπα και σε άλλες διαλύσεις. Υπήρχαν, ας πούμε, 3 μέρη της ενωτικής. Ναι, να το πω σε λίγο, ναι, για το πόσο χωρίζεται. Ήταν οι The Moderates. 4 στα Ευρωπαϊκές. 3 πόσα είπα. Λέει ότι η άποψη του είναι ενδιαφέρον το θέμα. Επειδή πρόκειται για μια, αν θέλεις, ενδοαστική εσωτερικών επίθεση. Η αστική τάξη της Κύπρου ήταν τα ντζάκια της Λευκωσίας και της Λεμεσού. Ναι. Ναι. Και χωρίζονται σε 4, σύμφωνα με την προσέγγιση του Αντρίκου, 4 στρατόπεδα. Τα οποία αρχικά είναι η πιο αδιάλαχτη ακροδεξιά η ΕΡΕΚ. Που είναι καινούργια. Που είναι καινούργια. Είναι ευκαιρόν το 29. Και οπλισμένοι. Και έχουν όπλα. Και μετά είναι ήδη που έχουν τη σχέση ύστερα με την οργάνωση Χ από το 1946 και θέλει ουσιαστικά μια δεξιά δικτατορία υπό τον έλεγχο της Ελλάδας. Τι είναι η προσέγγιση πρώτη. Η δεύτερη σχολή, η δεύτερη πράξια της αστικής τάξης, είναι μια δεξιά συντηρητική ομάδα υπό τον Δέρφη, που επολιτευόταν και πήγαινε πάντα με το ρεύμα. Ναι. Είναι οι οπορτουνιστές, γλύφουν παντού, κινούνται, ναι, παντού κτλ. Είναι αλλά αντικομμουνιστές. Αντικομμουνιστές,
και τα λοιπά, αλλά αλλάζουν χρώματα ανάλογα. Είναι η ομάδα η οποία. Που ταυτίζονται μετά με αυτούς, μετά από τον Ναι, με το εμφύλιο. Πάλμερ, μην ξεχνάς ο Κατσαούν, μας λέει ότι την περίοδο τούτη Ναι, εδωθήκαν περισσότερα μετάλλια ναι, και όλα των ειδών ξέρω εγώ, μισή και πράγματα μέσα σε αυτή την περίοδο του Πάλμερ από ό,τι σε όλη τη διάρκεια της αυτοκρατορίας της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Τούτη είναι δεύτερο. Και η τρίτη αδυνάτησε σε διάρκεια του πολέμου τούτη και στράφηκε και δημιούργησε ύστερα σταδιακά επιβίωσε μέσα από τους Κέκκους. Ιδρύσαν το ΚΕΚ στη συνέχεια. ναι, μετά, ναι, ναι. Η άλλη ήταν η τρίτη, η οποία ήταν μια πολύ ισχυρή ομάδα, είναι η εκκλησιαστική εθνικιστική δεξιά, Ναι. θα έλεγα, που θεωρείς, Αντρίκο, ότι εκπροσωπούσε ο Λεόντιος. Ναι, Ήταν εθνικιστική, ήταν λιγότερο αδιάλαχτη, πρόκειτο έθελε ένωση, αλλά ήταν πρόθυμη να δεχτεί μια συνταγματική πορεία με πιθανά Ναι. ενδιάμεσα στάδια μέχρι να επιτευχθεί ο εθνικός στόχος της Ένωσης. Ναι. Τούτη είναι η τρίτη σχολή η οποία αναφέρει. Και η τέταρτη ήταν μια κυρίως η αναδυόμενη αστική τάξη που κυρίως ήταν οι επαγγελματίες, οι διάφοροι ομάδες που περίληπαναν κάποιους νέους δικηγόρους που επηρεάστηκαν κτλ. Οι οποίοι ήθελαν μια πιο σταδιακή πορεία. Και έτσι ήταν κομμουνιστές ναι, που θεωρούσαν τα πράγματα με μια ταξική σκοπιά. Τούτο είναι το πολιτικό σκηνικό της κόντρας που υπήρχε μέσα στην Κύπρο και που ναι, αναλύει ο Αντρίκος μέσα στις κάρτες. Αλλά ουσιαστικά ήταν τρεις οι ομάδες ναι, κυρίως που εννοούσαν. ναι. Αναφέρεστε στους φαγγέλους. Είναι Οι φαγγέλοι που αναφέρω είναι κυβερνητικοί φαγγέλοι που είναι μεταξύ την κυβέρνηση κάποτε και την αστυνομία ή όποιος ήθελε να γράψει στην κυβέρνηση, για παράδειγμα ο πεθερός του που την Αγγλία παράδωσε γράμματα στο γραφείο απικιακών στο Λονδίνο. Απικιακό γραφείο. Ναι. Και θα στείλαν αυτή στην Λευκοσία, καταλάβες. Είναι... Τα δικόγραφα δεν χαθήκαν. Ναι. Τα δικόγραφα δεν υπάρχουν. Τα τυπόγραφα της δίκης εχαθήκαν. Αλλά οι εφημερίδες, ολόκληρες σελίδες με στοιχεία. Ο κάθε μάρτυρας σε περίληψη, ούτε περίληψη, detail, ό,τι έλεγε. Δεν έχασαμε τίποτε που δεν είχαμε το αρχείο του δικαστηρίου. Διότι οι εφημερίδες, και επίσης όταν δολοφονήθηκε και τι εγγράφαν οι εφημερίδες είναι μέσα στο βιβλίο, και μετά που έγινε η δίκη. Ήταν πολύ σημαντικά οι εφημερίδες. Αλλά και οι εφημερίδες που ανακάλυψα στην Αθήνα, που σας είπα πριν. Να κάνω ένα σχόλιο πριν να το ανοίξουμε. Τι μου γίνεται τώρα για το. Ναι. Δεν είπαμε για τα επόμενα, αλλά μπορούμε να πούμε. Ναι, τα επόμενα. Που υπάρχουν, όπως τα είπε στην αρχή, ότι βασικά η άκρια δεξιά που είναι οπλισμένη, που λέει ότι θα δολοφονήσει αυτούς που δουλεύουν για την κυβέρνηση, αρχίζει από το 29. Φυσικά, οι μισοί τους εξορίζουν το 31 και άλλοι μισοί μένουν στην Κύπρο, αλλά όπως φαίνεται καταφέραν την δολοφονία του 30 Φιλίδη το 34, αλλά μετά ησυχάζουν για ένα διάστημα. Ησυχάζουν, μπορεί να υπήρχε συμφωνία για να μην προχωρήσει, ξέρεις, με την κατηγορία του Πηγάσιου και τους άλλους. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά μετά στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλη, ξέρεις, η δικτατορία του Μεταξά, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, όλοι αυτοί είναι collaborators. Κατάλαβες, στον πόλεμο. Είναι χίτες ορισμένοι. Ο Δεμικάριος κατηγορείται για 300 άτομα που Ναι, κατέστησαν. υπάρχουν Ο δεύτερος. Ναι, ότι πρόδωσαν Κύπριους στους Ναζί
Και στα λίγα στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Αλλά μετά τι γίνεται? Γίνεται το εμφύλιος. Όταν γίνεται ο εμφύλιος, αυτοί βγαίνουν παραπάνω. Και όχι μόνο αυτόν, αλλά φέρουν την πολιτική αυτού του εμφύλιου στην Κύπρο. Οι Χίτες είναι στην Κύπρο, πότε το γράφω, θυμάμαι, 46-47. Ναι. Με ηγέτη ποιον, των αδελφών του Άγγελου Ζεμενίδη, ο οποίος δολοφονήθηκε στην Αγγλία. Ο αδελφός του το 1933 δολοφονήθηκε ο αδελφός του. Το 1946 ο αδελφός του Ζεμενίδη είναι ο αρχηγός των Χιτών στην Λευκοσία. Από ποιος δολοφονήθηκε? Παρόμοιον με τον Τριανταφυλλίδη, ο Ζεμενίδης ήταν αντικομμουνιστής. Οι κομμουνιστές οι Κύπροι τον μισούσαν φυσικά στην Αγγλία. Αλλά τον μισούσαν και οι εθνικιστές, διότι ήταν υπέρ των Βρετανών. Και υπήρχαν φήμες ότι πρόδωνε στους Βρετανούς, ξέρεις. Και οι δύο τον μισούσαν. Μια μέρα πάει σπίτι, παρόμοιο με τον Τριανταφυλλίδη, same way, right in front. Μετά οι Βρετανοί στην Αγγλία, they do the Casablanca, όπως είπαν κάποιος άλλος. They look for the usual suspects. Πάνε στα καφενεία των Κυπρίων, κατάλαβες. Μαζεύουν έναν Κυπρέο. They're monitoring those cafes, right. Ήτανε... Βρίσκουν, μετά ανακαλύφουν ότι κάποιος του χρωστούσε λεφτά. Και τα ζητούσε ο Ζημενίδης και τον κατηγορήσαν τούτο. Πήραν τον δικαστήριο, αλλά δεν τα καταφέραν. Πάλι αθώθηκε. They did not, δεν είπαν ουδέποτε ότι ήταν πολιτικό με αυτόν, αλλά μπορεί να ήταν. Μπορεί να ήταν. Τη σύνδεση την κάνει ένας ακροδεξιός, ύστερα με ναζιστής, έτσι. Ποιος? Κάνει τη σύνδεση τούτη του Ζεμενίδη. Ναι, ναι. Σε ένα βιβλίο που το βρήκα και παράξενο που τα συνδέει. Με την δεκαετία του 50-56. Κάποιος που είχε σχέσεις με τους ακροδεξιούς. Εκφράζει ακριβώς την ομάδα, την κλίκα του Μακάριου στην Αθήνα. Είναι η ομάδα του Μακάριου, τα δύο αδέρφια Λοϊτζίδιδες, οι οποίες συμμετείχαν και τούτοι που έπεισαν τον Μακάριο να φέρουν το κρύβα και μεσολάβησαν είναι μες στους 12. Λέγεται μας ο Μακάριος, να ρίτε πού και εγώ. Ο Μακάριον το Γου τώρα, το Γου, τον τρίτο. Είναι αυτοί που έπεισαν, είναι η ομάδα τούτη και τούτος ξεκινά από κάπου στα αριστερά, γίνεται στη συνέχεια βασιλικός, μετά γίνεται ακροδεξιός και μετά γίνεται συνεργάτης των Γερμανών ναζί. Αυτός ο τύπος την δεκαετία του 50 μετά γράφει ένα βιβλίο, τον οποίο ρίχνει συντέχει την δολοφονία του Ζεμενίδη. Ήταν κολλητός μας. Εκφράζει, μιλά με τρόπο που είναι η περίληψη των παρεμβάσεων, της φωτογραφίας της ομάδας του γύρω από τον Μακάριο και συνδέει τις δύο δολοφονίες. Και λοιπόν έρχεται σε ανήκοπτο χρόνο μετά. Επομένως υπάρχει τούτη η γραμμή, το νήμα που συνδέει την κατάσταση και το επιχείρημα που παρουσιάζει. Και αυτοί που δεν φοβούνται να μιλήσουν για αυτά που κάνουν, αυτή η ακριαδεξιά. Ο Σάββας Βοηζίδης έχει Αττική Κύπρος. Φυσικά δεν γράφει δολοφονήσαμε τον Τριανταφυλλίδη. Δεν λέει έτσι, αλλά μιλάει για την ζωή του τότε. Ότι ήταν συγγραφέας στην Αθήνα, ότι είχαν το κέντρο εκεί, συνεχίζανε το έργο που αρχίσανε στην Κύπρο. Και επίσης, τι λέει? Λέει ότι για αυτόν η ΕΟΚΑ συνέχιζε το έργο της ΕΡΕ. Το οποίο λέει και ο Κύρου, βέβαια. Ναι. Το 55 είναι συνέχεια του 31. Ο Λοϊζίδης ήταν ένας από αυτούς που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ίδρυση της ΕΟΚΑς το 51. Άλιστα. Και αυτή είναι το παιχνίδι, να βάλουν τον Τάκη ή να πω για το Τάκη πολύ. Υπάρχει τον Τάκη. Λοιπόν, αγαπητέ Τάκη,
Είμαστε με μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ μαζί με τον Αντρίκο τον Βαρνάβα, το συγγραφέα αυτού του εξαιρετικού βιβλίου, το οποίο τώρα έχουμε και στα χέρια μας και το οποίο θα παρουσιάζουμε στο καφενείο της Πέμπτης. Λοιπόν, αγαπητέ Τάκη, είμαστε με μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ μαζί με τον Αντρίκο τον Βαρνάβα, το συγγραφέα αυτού του εξαιρετικού βιβλίου, το οποίο τώρα έχουμε και στα χέρια μας και το οποίο θα παρουσιάζουμε στο καφενείο της Πέμπτης, και μια και το έφερε δυστυχώς η συγκυρία να μιλήσεις για μια άλλη δολοφονία ή να συμμετέχεις σε μια συζήτηση για μια άλλη δολοφονία που είναι σημαντική, δεν θα είσαι στο καφενείο όταν θα κάνουμε την εκπομπή, και με την ευκαιρία τούτη σκεφτήκαμε ότι θα είναι καλά να κάνουμε την συζήτηση, και με τα χαράς είναι και ο Αντρίκος ο Βαρνάβα, ο συγγραφέας του βιβλίου τούτου. Το διάβασες το βιβλίο. Εγώ θεωρώ, που θα το παρουσιάσω και αύριο, ότι είναι μια τομή στη συζήτηση για την ιστορία. Υπάρχουν διάφορα σημεία τα οποία μπορούμε να συζητήσουμε, αλλά έχει ως κεντρικό του επιχείρημα ότι η απαρχή της ιστορίας, της τρομοκρατίας, της βίας και της αδυναμίας του να συζητήσουμε μεταξύ μας ως Ελληνοκύπροι και μετά σε σχέση με τους Τουρκοκύπριους εδηλητηριάστηκε από ένα σημείο, και το σημείο καμπής ιστορία είπα 90 χρόνια πίσω, το 1934. Ήθελα έτσι ένα πρώτο σχόλιο για αυτήν την ιστορία. Αυτό να μας βάζει στο προσκήνιο το συνολικό θέμα της Ενώσεως. Τι ήταν η πολιτική της Ένωσης και πώς αντιμετωπίστηκε, διότι και η δολοφονία συνδέεται με την έννοια της διαχείρισης του ενωτικού αιτήματος. Το αίτημα το ενωτικό είχε πάντα έναν ιδεαλιστικό χαρακτήρα και καμία επαφή με την πραγματικότητα. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε τον Τριανταφυλλίδη, ο οποίος έρχεται σε επικοινωνία με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ακούει τις απόψεις του Ελευθερίου και επηρεάζεται πάνω στην έννοια την εξελιχτική της πορείας της Κύπρου για την εθνική δικαίωση, για την Ένωση. Μπορούμε να πούμε ότι ακόμα και στη διαδρομή του Τριανταφυλλίδη βλέπουμε και αντιφάσεις πάνω στην διαδρομή, στην εθνικιστική του γραμμή, στις αποφάσεις τις οποίες πολύ φυσικό. Οι πολιτικές διαδρομές και οι στάσεις των ανθρώπων είναι ζήμωση. Ο Τριανταφυλλίδης από τους ανθρώπους που έπαιρνε τα μηνύματα, τα ιδεαλιστικά της Ένωσης, αλλά ταυτόχρονα δούλευε μέσα του και η έννοια της πραγματιστικής αντιμετώπισης. Το πρόβλημα είναι ακόμα βαθύτερο. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος λατρεύεται στην Κύπρο τους κύρους των πολέμων του 12-13 κτλ. Και ύστερα το 1931 στρέφονται και όλοι εναντίον του, διότι επήρε τις θέσεις που επήρε. Χρειάζεται κάποια εξήγηση και αυτόν το θέμα. Γιατί δεν ακούσαμε τον Βενιζέλο? Γιατί οι Κύπροι δεν ήταν σε θέση να αντιληφθούν τον Βενιζέλο. Αυτό είναι κεντρικό σημείο και για τον Βενιζέλο και για όλη την κατοπινή ζωή. Άλλη η πολιτική ιστορία της Ελλάδας, άλλη η πολιτική ιστορία της Κύπρου. Η Ελλάδα είχε μια πολιτική ιστορία που ξεκινάμε ακόμα των καιρών της Επανάστασης. Τα μηνύματα ήταν επαναστατικά μέσα στα ευρωπαϊκά πλαίσια. Ύστερα όταν έρχονται και οι Βαβαροί και τα λοιπά
Ναι, γίνονται επαναστάσεις στην Ελλάδα, επιβάλλονται συντάγματα. Γίνεται η συνταγματική, γίνεται η δημοκρατία, η βασιλευόμενη δημοκρατία στην Ελλάδα, κοινοβουλευτική δημοκρατία στην Ελλάδα, που ήταν κινήματα που έδειχναν και μια ζωντάνια που ανάπτυξαν το πολιτικό σύστημα. Και έρχεται και ο Βενιζέλος μέσα από την εμπειρία της Κρήτης, που έζησε και ο Βενιζέλος τις αντιφάσεις τις δικές του μέσα στην Κρήτη. Διότι έφτασε και αυτός σε υπερβολές για τις οποίες κάνει αυτοκριτική και λέει θα διαφυλάξω την Κύπρο από αυτό και τη συμβουλεύω. Δεν είμαστε σε θέση να τον αντιληφθούμε, διότι εμείς δεν επεράσαμε όλες αυτές τις διαδικασίες και έμενε μόνο η πατριωτική και η ιδεαλιστική γραμμή και οι ηγέτες μας δεν ήταν σε θέση να παρακολουθήσουν. Ο Τριανταφυλλίδης ήταν από εκείνους που αντελήφθηκαν και την κρίσιμη ώρα, την κρίσιμη στιγμή, μετά από το 1931, που φτάνουν τα πράγματα σε αδιέξοδο, αναζητά ο Τριανταφυλλίδης διέξοδο και αποδέχεται το διορισμό στο συμβουλευτικό σώμα με τη σκέψη της εξελικτικής και των πολιτικών πραγμάτων, αλλά και του θέματος της Ένωσης. Μπορώ να πω ότι όχι μόνο ο Τριανταφυλλίδης, από τις εφημερίδες βλέπουμε ότι υπήρχε τότε αίτημα ευρύτερο για συνταγματικές ελευθερίες. Αλλά έχουμε εδώ και τον διάλογο των εξτρεμιστών, που δεν ήταν μόνο από την πλευρά την ελληνοκυπριακή, ήταν και από τη βρετανική. Όταν η Βρετανία αρνείται να ακούσει αυτόν, όταν υπάρχει Πάλμερ και όταν επιβάλλεται δικτατορία σκληρή πάνω στην Κύπρο, ο ένας εξτρεμισμός τρέφει τον άλλο. Και για ποια εποχή μιλούμε. Μιλούμε για δεκαετία του 30, που είναι η εποχή των φασισμών, είναι η εποχή των ακροτήτων και αυτός είναι και ο λόγος που ο Πάλμερ ακολουθεί αυτή την πολιτική. Αυτός είναι και η διαπαιδαγώγηση πολλών από τους δικούς μας ηγέτες, οι οποίοι πέρασαν μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και έτσι, ταυτόχρονα, εκείνη την εποχή, μέσα στη ζήμωση, έχουμε αυτό που είπαμε από τη μια πλευρά το 1931 και τις απόψεις του Βενιζέλου και την καταδίκη που έκαμε για το 1931, αλλά έχουμε και από την άλλη πλευρά την γένεση του πυρήνα και των δυναμικών αντιδράσεων των μαχητικών της ένοπλης δράσης, όπως την γράφει και ο Ανδρίκος ο Βαρνάβας στο βιβλίο του. Έχουμε την ΕΡΕΚ. Η ΕΡΕΚ είναι μυστική οργάνωση που οργανώνεται το 1929 για να έρθει σε δυναμική αναμέτρηση. Φέρνει πιστόλια από την Ελλάδα. Η δολοφονία του Τριανταφυλλίδη γίνεται με πιστόλι. Πιθανώς από αυτά τα πιστόλια που ήρθαν εκείνη την εποχή. Υπάρχει δηλαδή το σπέρμα της αντιπαράθεσης. Και πολύ σωστά, λέει ο Ανδρίκος στο βιβλίο του, τα δημοσιεύματα του τύπου. Δημιουργούν κλίμα τα δημοσιεύματα του. Ο Τριανταφυλλίδης είναι μια πρωτοπορία. Ο Τριανταφυλλίδης είναι μια παρουσία, μια πολιτική τοποθέτηση. Εύκολα είναι που μπορεί να απλοποιηθεί ένα θέμα και να γίνει δημαγωγικό και να παρασύρει τα πλατιά στρώματα. Είναι απομονωμένος. Έτσι είναι και εύκολος στόχος ο Τριανταφυλλίδης και έτσι έχουμε από τη μία πλευρά την ανάπτυξη έχουμε από τη μια πλευρά την αδυναμία να αντιληφθούμε μία άλλη διαδικασία, διότι χρειάζεται πλέον η σκέψη, χρειάζεται ο υπολογισμός, χρειάζονται εμπειρίες. Μένουμε στο συναίσθημα, μένουμε στον ιδεαλισμό, πάμε στις ακρότητες σε μία εποχή ακροτήτων που δίδουν τη δική τους απάντηση, που είναι ο φόνος του Τριανταφυλλίδη, που είναι πολιτικός φόνος, όπως βγαίνει καθαρά μέσα από το βιβλίο.
Δύο πράγματα. Το πρώτο είναι αυτό που έλεγε για τον Βενιζέλο. Θα δεις μες στο βιβλίο που σου έδωσα, τώρα το κίτρινο το βιβλίο, ότι όταν έγινε ο σχισμός στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μεταξύ των Βενιζέλων και των Κωνσταντίνων, οι Κύπροι πολιτικοί, πώς τους λέει, the political class, αστικό, πώς το λέει. Πολιτική τάξη. Ναι, but you also said another way, αστικό. Η αστική τάξη. Ναι, τι σημαίνει αυτό? Μπουρζουαζία. So that's a direct translation of what I said maybe. Οι περισσότεροι ήταν βασιλικοί. Οι Βενιζελικοί είναι ελάχιστοι. Πιστεύω ότι ο Τριανταφυλλίδης ήταν Βενιζελικός. Τουλάχιστον μετά όταν πήγε το 1920, δεν θυμάμαι, με τον Αρχιεπίσκοπο, τον Συνόδε. Ναι, που πήγαν στο Λονδίνο και σταματήσαν στο Παρίσι να μένουν πολλά και βρεθήκαν με τον Βενιζέλο. Μπορεί και από πριν, αλλά τουλάχιστον από τότε ήταν βασικά Βενιζελικός. Το άλλο θέμα που έπρεπε να μιλήσουμε για είναι η κομμουνιστική συνωμοσία και η αλλαγή του νεοπόλεμου Πασχάλη. Διότι δεν ήταν ο Γενικός Εισαγγελέας που πήρε τη θέση στο δικαστήριο. Ο Γενικός Εισαγγελέας ήταν ο Άγγλος, ο Blackburn, και τραβήχτηκε πίσω. He was on sick leave. Υποτίθεται. Τώρα, γιατί ήταν on sick leave? Ίσως τραβήχτηκε πίσω επειδή ήταν πολύ στενός φίλος του Τριανταφυλλίδη. Και ο Νεοπτόλεμος Πασχάλης ήταν στενός φίλος του Τριανταφυλλίδη. They go back longer, their friendship, η φιλία τους. Ίσως δεν ήθελε να προχωρήσει με μια δίκη που ήξερε ότι ήταν λανθασμένη. Δεν γνωρίζουμε. Αλλά γιατί ο Πασχάλης προχώρησε με την κομμουνιστική συνωμοσία? Φυσικά ήταν αντικομμουνιστής. Αλλά στην αρχή αυτός ήταν ένας από τους πρώτους που πήγε στον Blackhawk και του είπε ότι ξεκάθαρα αυτό έχει δημιουργηθεί από την ακραία δεξιά. Αλλά για να προφυλαχθεί ίσως, για να μην συνεχίσουν οι δολοφονίες, αποφασίσαν για να ακολουθήσουν την κομμουνιστική συνωμοσία για να ασκεπάσουν. Η ιστορία της Κυπριακής Ιστορίας. Ναι, να κλείσω, απλώς να το ανοίξω μετά, θέλω να κλείσω με ένα θέμα που υπάρχει εδώ. Τούτη η ιστορία της μεταφοράς, εγώ είμαι ξεκάθαρος, πολιτικά κρίνοντας από αυτά που διάβασα, τα στοιχεία που έχω και από το βιβλίο, αλλά και από άλλα στοιχεία που έχω μελετήσει από τα αρχεία. Εγώ υποθέτω ότι η πολιτική εκτίμηση της κατάστασης του κομβικού σημείου, 6 μήνες μετά, αποφασίζουν ότι αυτό που ισχύει είναι κομμουνιστική συνωμοσία, ήταν αποτέλεσμα συναλλαγής με την άκρα δεξιά. Ο Ανδρίκος Βαρνάβα στο βιβλίο του λέει ξεκάθαρα ότι σε κάποια στιγμή ο Πάλμερ τους λέει με ένα ζήτημα στους ακροδεξιούς, τους επόμενους 6 μήνες θα είναι ήσυχοι. Μόνο μετά από συμφωνία μπορεί να πει τέτοιο πράγμα ο Πάλμερ. Ο Πάλμερ, ο μεγαλύτερος αυταρχικός, ένας Καραγιώζης, ο οποίος πιστεύει ότι οι Κυπραίοι ποτέ το φιλί, μιλάει για οι Κυπραίοι μπορούν ποτέ, διέφτει μια φιλή αραβοδέθια που δεν μπορεί ποτέ, ένας ρατσιστής. Έκαμε συμφωνία με τους 5 και τους είπαν παιδιά, και να στραφούμε να κάνουμε κομμουνιστική συνωμοσία, να πάμε να πούμε το συνηθίσει υπό τους κομμουνιστές, οι οποίοι έτσι αλλιώς ήταν ο κοινός εχθρός, και να χτίσουν πάνω στην αντικομμουνιστική υπόθεση. Αυτόν ευόλεψαν τους Αμερικανούς, αυτόν οργανώσαν και δεχτήκαν να προχωρήσουν ως εκεί. Το θέμα ήταν ότι δεν έστεκε. Δηλαδή το δικαστήριο στα αγγλικά λέμε was laughed out of court η υπόθεση. Η υπόθεση ήταν εντελώς διάτρητη από κάθε άποψη. Εβάλαν τον υποτιθέμενο δολοφόνο την πρώτη νύχτα να κάτσει όλη τη νύχτα με κάποιον άλλον μαζί την πρώτη φορά. Που ήταν μάρτυρες. Όλη νύχτα μαζί του. Δεν εκαλέσαν τον Πικασίου που δεν πλήρωσε. Δεν εκαλέσαν τον κύριο μάρτυρα που είδε.
ο οποίος δεν αναγνώρισε το. Όλων ήταν διάστημα. Δεν έχει σημασία ότι δεν τον Ναι, αναγνώρισε. αλλά πρέπει να φέρει. Λέω ότι δεν τον είτε αναγνώρισε ο ίδιος που τους είδε. Επομένως, αποφασίσαν να κάνουν συνεπήραν κάποιους. Η αγώνα ήταν πολιτική. Γνώμη μου, και πρέπει να κρυφθεί πολιτικά. Τώρα, μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο, δύο πράγματα. Πρώτον, είναι μια εποχή στην οποία επικρατεί ένα κλίμα βαθύτατα συγκρουσιακών και προϋπάρχει το κοινωνικό ζήτημα που γεννιέται μετά την Χριστουγεννιάτικη Επανάσταση. Και ο κύριος κοινός εχθρός μεταξύ των απικιστών και της αστικής τάξης, στην ολότητά της, θα μπορούσε να συζητήσει, είναι το μίσος με τους κομμουνιστές. Επομένως, τούτον το ευρύτερο πλαίσιο. Και είναι η περίοδος πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο δεύτερη περίοδο, όπου όλη η συζήτηση περί ένωσης, η λογική της ένωσης είναι κομμάτι του ευρύτερου αφηγήματος, που είναι η ιδέα, η μεγάλη ιδέα, η οποία έχει ήδη καταρρεύσει, η οποία έχει ήδη πεθάνει με τη συμφωνία Βενιζέλου από το θέμα. Και όλο μες το πλαίσιο διεξάγεται αυτή η συζήτηση, η μετάβαση. Και το ενδιαφέρον του βιβλίου είναι ότι ανοίγει τεράστιες συζητήσεις. Δεν θα ήθελα να περιοριστούμε στο Κυπριακό. Και το βιβλίο του Αντρίκου του Βαρνάβα, το οποίο δεν είχαμε χρόνο, γιατί σταθήκαμε στις λεπτομέρειες, γιατί είναι και λίγο Sherlock Holmes, είναι και λίγο ακατακρίστη, είναι όλα τα θέματα με τα άτομα που ξέρουμε. Αλλά το Αντρίκου του Βαρνάβα ανοίγει ένα τεράστιο ζήτημα εδώ, που έχει να κάνει με τη σχέση παρόμοιου τύπου ίντρικων, δολοφονιών και καταστάσεων με άλλες χώρες. Είτε είναι η Παλαιστίνη, που γίνονται παρόμοια πράγματα, να μην ξεχνούμε ότι εκεί η Ισραηλίτικη άκρα δεξιά, η οποία παρεμπιπτόντως έγινε μετά κράτος, δολοφονεί χιλιάδες και Εβραίους και Άραβες σε άλλες χώρες. Κοιτάξτε που συνέβαινε στην Νότια Αφρική, κοιτάξτε συνέβαινε στην Ιρλανδία. Ιρλανδία, φοβερά πράγματα, φίλες. Ο Αντρίκος Βαρνάβα κάνει αναφορές και συνδέει τις συζητήσεις. Και επιτέλους πρέπει και στην Κύπρο να συνδεθούν με τα ευρύτερα ζητήματα, παγκόσμια ζητήματα που ανοίγονται μπροστά μας. Και νομίζω ότι είναι μια τεράστια συνεισφορά στη συζήτηση. Έφερα το βιβλίο μαζί του The Legacy of Violence, το οποίο αναφέρεται και στην Κύπρο, που νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι ενός ευρύτερου μεγαλύτερου παγκόσμιου πάντου που μπορούμε να ανοίξουμε τις συζητήσεις και εδώ. Και νομίζω ότι όλη η συζήτηση, ο ίδιος ο Βενιζέλος, στην περίοδο των αλλαγών, ο Βενιζέλος που στην αρχή είναι αλλητρωτικός, την Ελλάδα των 3 υπήρων και των 5 θαλασσών, κάνει συμφορία με το Κεμάλ μετά που έχασε τον πόλεμο και λέει, μιλάει μικρασιατική και ρεαλιστική πολιτική. Υπάρχουν όλες αυτές οι αντιφάσεις με αλλαγές και μεταπτώσεις. Και το βιβλίο τούτο ανοίγει προς τις μεγάλες συζητήσεις και θεωρώ ότι εντάσσεται στο πλαίσιο των συζητήσεων που έδειξε το θέμα προηγούμενος. Αυτά. Πριν να δώσω τον λόγο σε εσάς, να μου επιτρέψετε 2-3 παρατηρήσεις που νομίζω αξίζει ακόμα να τις κάνω. Το ένα είναι ότι το βιβλίο που σκευάζει τα αρχεία ενάντια στον έμφανο είναι πολύ σημαντικό. Σαν έννοια, διότι σκευάζουμε τα αρχεία, πρέπει να το πούμε, αλλά να μην τα παίρνουμε έτσι. Απόλευκα τα αρχεία. Ποιος είναι πίσω από αυτό? Και το δεύτερο βιβλίο που παρουσιάζουμε, που έχει αυτή την προσπάθεια, το άλλο είναι το βιβλίο του Χατζη Κυριάκου, το Χερσαία Νησί. Ναι. Που εκείνος κάνει μια κριτική ανάγνωση των αρχείων. Επομένως, το να σκευάζουμε τα αρχεία με κριτική προσέγγιση είναι πολύ σημαντικό. Γιατί έχει χρησιμοποιηθεί το σκεύασμα των αρχείων κυρίως που είναι ακροδεξιά στην Κύπρο και προσφέρουν απόλευτα και παρουσιάζονταν πάροντας τα οποία θέλουν τώρα στο τρίπλα στο άλλο και νομίζω ότι αποδείξαν ότι του αντιμετωπίσαν τελείως χωρίς καμιά κριτική. Εγώ το πράγμα που θέλω να θίξω και να εξηγήσω είναι της τρομοκρατικής βίας στους απελευθερωτικούς αγώνες. Γιατί υπήρχε, σε οποιοδήποτε απελευθερωτικό αγώνα υπήρχε τρομοκρατική βία. Αλλά τούτη είναι μια διαφορετική κατάσταση να ξεχωρίζουν. Ακόμα δεν είχε αρχίσει κανένας αγώνας, δεν υπήρχε και μια σύγκρουση. Ήταν προσπάθεια επιβολής του τι θα έπρεπε να είναι ο αντιαπικιακός αγώνας, σκοτώνοντας τον τρόπο που είχα σε διαφορετική ανάγνωση του αντιαπικιακού αγώνα του πώς πρέπει να γίνει. Και αυτό το πράγμα είναι τελώς διαφορετικό. Δεν πρέπει η τρομοκρατία
όταν υπάρχει ένας αγώνας μεγαλύτερος που είχαμε, λίγο πολύ μπορεί να μην καταλάβεις. Μπορεί να σου αρέσει, μπορεί να μην σου αρέσει. Δεν είναι γιατί καταλάβεις τι όμως γιατί γίνεται. Δηλαδή, ο στόχος δεν είναι ο Ολυμπιακός αγώνας, αλλά ο καθορισμός από μια ομάδα που έρχεται intellectuals κυρίως από την Ελλάδα, να την επιβάλλουν στον Κυπριακό λαό σαν το βασικό στόχο του αγώνα. Και τούτη η ιστορία ότι το προαιώνιος πόσος και τα λοιπά χτίστηκε μέσα από τέτοιες διαδικασίες, όπως το καταλαβαίνω από το βιβλίο που διάβασα τα μέ, και μια θέση την οποία μπορεί να μην την αποδεικνύει αυτό το πράγμα, αλλά την βάλει σαν την πιο σοβαρή πιθανότητα. Και τούτη η οποία συνεχίστηκε με τον ίδιο τρόπο και με την ίδια χειριότητα, δεν το διερεύνησε σήμερα. Ο Αντρίκου Βαρνάβα είναι το ότι δεν κοφτούνται να μιλούν για αυτό. Τυχαία, σήμερα άκουα τον Φώσιν να μιλά για το λογορέα, νομίζω του Στεφανίδη, και λέει, δεν θα πούμε τους δολοφόνους, δεν θα πούμε και. Ξέραμε και που ήταν, αλλά δεν θα πούμε και που το κάναμε. Δηλαδή, έχουν φτάσει σε αυτά τα επίπεδα. Θυμίζει λίγο, είναι μια μικρογραφία που κάνουμε σήμερα το Ισραήλ. Δεν τον κόφτει απέναντι από μάρτυρες νοσοκομεία να σκοτώσουν τον κόσμο. Κάποιον το λαλούν έτσι, γιατί έτσι νομίζω δεν τους περνά. Και τέλος, θα ήθελα να δείξω το θέμα της εξελεκτικής ένωσης είναι ενδιαφέρον. Γιατί υπήρχε σαν θέση από τους ανθρώπους που παρόμοιον τον Τρεντοφυλλίδη τότε, πήγαμε στην Ένωση και μόνο έρεξη, τελικά πού κατέληξε ο Μακάριος ο τρίτος, κατέληξε την εξελικτική ένωση, να κάνουμε μια δημοκρατία και τώρα θεωρούμε να κάνουμε πηγαίνουμε. Αλλά ακόμα και εκείνο δεν το ευκήγεται το πράγμα και καταλήξαμε πού στη συνηθισμένη η ιστορία των αντιεπιγειακών αγώνων της ανεξαρτησίας και της αναγνώρισης κτλ. Και έρχεται το πράγμα να δείξει ότι δεν έχει τόση σημασία που είπε ο καθένας, αλλά τι επέτρεπαν οι ισορροπίες δύναμης της στιγμής και της πορείας να γίνει. Και φαίνεται ότι αν δεν το λάβεις υπόψη το πράγμα, δεν καταλαβαίνεις πώς εξελιχθήκαν τα σύντομα. Θα ήθελα να πω, ζήτησες τον λόγο προηγουμένως, να σου δώσω κάπως καθυστερημένα, αλλά το δικαιούσε πρώτα. Ναι. Το όνομα σου, Γιώργο. Η απορία μου είναι η εξής. Έχουμε αυτόν το πρωταρχικό γεγονός πολιτικής βίας, το 1934, αλλά βλέπουμε ότι 20 χρόνια μετά η βία γίνεται πλέον συστηματική. Η ερώτηση είναι, μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια που μεσολάβησαν, γιατί δεν βλέπουμε πιο συστηματικά περιστατικά βίας? Όπως είπαμε και υποψιαζόμαστε, ότι έγινε μια συμφωνία μεταξύ των Βρετανών και την άκρη δεξιά για να μην συνεχίσουν οι δολοφονίες. Και γι' αυτό βλέπουμε τον Πασχάλη, τον νεοκτόνο Πασχάλη να είναι αυτός στην δίκη και όχι ο Γενικός Εισαγγελέας. Αυτοί που είναι στην Αθήνα περνούν δύσκολες μέρες μετά, έτσι. Έχουμε την δικτατορία του μεταξύ, αλλά μετά έχουμε τον πόλεμο και την occupation. Και αυτοί ξεκάθαρα είναι χίτες, είναι... Και με πράγματα ασφαλείας, ναι, το σύνδεο, το θύλο. Και μετά που τελειώνει ο πόλεμος, ο Μακάριος, ο δεύτερος, που γίνεται ο δεύτερος, πιστεύει ότι οι Εγγλέζοι θα τον αφήσουν να γυρίσει πίσω στην Κύπρο, διότι υπάρχει ένας καινούριος αγώνας τώρα εναντίον των κομμουνισμών και έχουν είναι από την ίδια πλευρά. Αλλά αυτή η εποχή, γύρισε η εποχή. Ναι. Πλέον υπάρχει το σοσιαλιστικό στρατόπεδο, είναι η μένη ψυχρός πόλεμος και έρχονται πίσω σαν θριαμβευτές σε ένα νέο πλαίσιο. Φέρνουν τους χίτες εδώ, έρχεται ο Μακάριος πίσω εδώ, ο Λεόντιος
όπου διαβάσεις, λες είναι ότι δεν ήταν φυσικό ο θάνατος του. Μιλώντας πεθάνε από τύφο, δεν κόλλησε κανένας, αλλά οι γιατροί δεν ευκάλασαν κοινό για περίεργα πράγματα. Περίεργα πράγματα. Και όχι μόνο αυτό, άμα διαβάσεις τον Κατσόνη, θα δεις ότι η συμμορία αυτή της ΕΡΕΚ που ήρθαν πίσω στην Κύπρο και επίσης αυτοί που ήταν ακόμα στην Κύπρο, σαν τον Πολυκάρπο Ιμανουήλ, πήγαν μες στο αρχιεπισκοπικό μέρες μετά που πέθανε ο Λέοντας. Το ξέραν ότι ήταν έτοιμοι να μπουν μέσα. Και αναλαμβάνει το βοτηρητής του θρόνου πριν για να διεξάγει τις εκλογές ποιος, ο Μακάριος Πέτρος. Άρα, εάν υπήρξε κάποια συμφωνία μεταξύ της ΕΡΕΚ και των Άγγλων, Ναι. το τι θα μπορούσε να συμπεριλαμβάνει αυτή η συμφωνία, θα ήταν ίσως υπόσχεση για ένωση ή το ήταν απλά... Όχι. Να σταματήσουν οι δολοφονίες και θα προχωρήσουμε με κομμουνιστική συνωμοσία για να τα σκεπάσουμε αυτά που έγιναν. Αν κολλήσει, εκόλλησε η κομμουνιστική συνωμοσία, διότι είχαν γραπτός ότι ήταν κομμουνιστής ο δολοφόνος. Αλλά οι μάρτυρες τα χαλάσαν αυτά. Δεν μπορούσε να κολλήσει αυτό. Αλλά ίσως έγινε μια συμφωνία για να σταματήσουν οι δολοφονίες και γιατί δεν πήραν των πηγάσιων δικαστήριων μετά. Γιατί. Δέχτηκε τον Πολύκαρπο να φύγαν τελευταίο, διότι δεν συμβιβάζεται. Ήταν λίγο Maverick ο Πολύκαρπος. Ήταν λίγο Maverick, ήταν λίγο έτσι και ο Sweet Generation. Ελεύθερος ελεύθερου. Και ήταν ο τελευταίος που ήταν λίγο κεντρικός και ήταν να φύγα σε δύο. Αλλά και εκείνον τον άφησαν. Αφήσαν τους όλους. Δηλαδή στους 5, ένας από τους οποίους μάλιστα μετά από χρόνια και στη συνέντευξη με την ολόκληρη συνέντευξη του Χατζηδημητρίου, λέει ότι το έφερε βαρέως μέχρι το τέλος της ζωής του ο εκδότης της ημερίδας η πρωτεύουσα, ο Παπα-Νικολάου, και γιατί εμπλέκεται στη δολοφονία. Επομένως, διότι και μάλιστα γύρευκε η τροπολίτη με τον ομολογητή, δεν το έκαναν παπάς. Η ομολογητή για να είναι πιο κοντά το να πετύχει τους σκοπούς του, που ήταν να εξηλαιωθεί για το δολοφονία που είχε κάνει. Θέλω να πω ότι η ομάδα του και σε καθαρά έγινε μια συμφωνία προφανώς ενάντια στον κοινό εχθρό. Ο κοινός εχθρός ήταν ο κομμουνισμός, άλλαξαν οι συνθήκες, εδέχτηκαν να το πείσουν και περιέργως. Τότε ήταν η εργατική. Στην αρχή τα πρώτα. Να περάσουμε και στο διαδίκτυο, ο Τόνιο Κωστινιώτης. Γεια σου, Αντρίκο. Γεια σου, Tony. Welcome, my friend, back. Thanks, man. Ούλοι μπέντζαμε γύρω σου έχουν το τηλέφωνο μου. If you want to meet up for a coffee, αν έχεις χρόνο, give me a call. Δεν ήξερα τους χρόνους σου. I didn't know you were coming, to be honest. Και το πρώτο πράγμα που θέλω να σου πω είναι μπράβο για το έργο σου. Ευχαριστώ. Και απόψε να σου πω κάτι που με απέδειξες και το ρόλο που χρειάζεται ο ακαδημαϊκός ερευνητής για να χτίζεται η ιστορία και να μην ακούν τούτον που ακούς σήμερα τα μωρά μας μες στα σχολεία, τα bullshits, τα παραμύθια και να αναγκαζόμαστε εμείς να κάνουμε μάθημα ιστορίας στα παιδιά μας, στο σπίτι, για να ξυλώνουμε και να που μαθαίνουν στο σχολείο και τούτο να πάει πιο τραγικά. Και το ενδιαφέρον έτσι, απλώς δεν έχω πολλά να πω. Αλλά ήθελα να πω για το αποτέλεσμα, έτσι αναφέρει το και ο Θέμος. Ξέρεις, πάμε πίσω, είναι η ιστορία μια αλυσίδα γεγονότων, ο πιο διεφθαρμένος Έλληνας πολιτικός πριν τον Μητσοτάκη. Τώρα πρέπει να δούμε στο τέλος το Μητσοτάκη για να συγκρίνουμε ο Κολέτης, ένας εγκληματίας ο οποίος έχτισε την πολιτική του καριέρα πας στη μεγάλη ιδέα. Somehow καταφέρουν και μετέφερε μας την και σιγά σιγά έφτασαν και κοντά μας, ενώ αποτύχαν. Και εκείνο που βρίσκω πολλά interesting, που δεν το ξανασκέφτηκα ακούοντας σας, στην
ένα από τα πιο ωραία καφενεία που άκουσα ever, χωρίς να θα μειώσω κανέναν άλλον, απλά ήταν για μένα, βάσει το δικό μου δεδομένο, αν πά καλύτερα καφενεία που είχα την εμπειρία και να λυπούμε τη στιγμή που δεν μπορούσα να ήμουν παρόλο λόγω χρόνου. Πώς έρχονται να απελευθερώσουν την Ευρώπη που τον ναζισμό τα χάτε, power games, economy games, whatever games, και ενώ νικούν το Χίτλερ για να δώκουν τάχα εις τον κόσμο δημοκρατία και ελευθερία και κάμαν τα United Nations κτλ. Αρκεύκουν να κινούνται οργανώσεις με ακριβώς που υποθάπταν την ίδια βασικά ιδεολογική υπεριαλιστική κυριαρχία του Χίτλερ με μια διαφορετική ρητορική, η οποία επειδή έρχεται που τον ίδιο σπόρο, τώρα θεωρούμε τα νεοναζιστικά κινήματα να γεννιούνται, γιατί το αυκό νευράζαν το που καιρόν τούτοι. They were in the same damn shitty business βασικά. Και έρχονται και καταφέρνουν μέχρι και το μιτσί μας το νησί, το ασήμαντο, ένα βράχος πάνω στο Μεσόγειο, με αγρότες και καθημερινούς ανθρώπους, και καταφέρνουν και βάλουν το πας στο χάρτη και δημιουργούν του τον ούλον το conspiracy, ο καθένας για τα δικά του συμφέροντα, με τον υπεριαλισμό που πίσω να ελέγχει πλήρως την πραγματικότητα, είναι που να συμβεί και πότε να συμβεί. Και εμείς απλώς έχουμε τα πιόνια μας, τους φασίστες μέσα, και κάνουν τη δουλειά για να φτάσουμε που, παιδιά, για την Κύπρο μας, και να μην κλάψουμε τώρα. Να φτάσουμε που, να καταφέρουν τούτοι οι αρρωστημένοι ανθρώποι, οι φασίστες, που θέλουν κοσμοκράτορες τους σκότους, να τους πω με το θεολογικό όρο, να γεμώσουν την Κύπρο ομαδικούς τάφους, να σφάζουν μωρά, να σφάζονται ανθρώποι, να γεμώσει η Κύπρος με πτώματα, να μοιραστεί η πατρίδα στα θκυο και να κλάψουν μανάες, και να ζούμε εμείς σήμερα τα παιδιά που τότε είμαστε του δημοτικού, να ζούμε και να μεγαλώνουμε μες στα ψέματα, τις φοβίες, τη μισή ιστορία, και να περνούμε τούτα ούλα, απλά για να πούμε ότι εξεκάθαρον το αποτέλεσμα, εξεκάθαρον που ήθελαν να μας πάρουν, και ξεκάθαρον ότι καταφέραν τα, και ξεκάθαρον ότι ο Κυπρέος ο αγρότης, ο Κυπρέος ο Αρκάτης, ο Κυπρέος και ο απλός ο καθημερινός άνθρωπος να έχει σήμερα έναν πρόεδρο που να χαιρετά τον Νετανιάχου και να γονατά μπροστά του, και μετά να γυρίζει, sorry που πάω για με, αλλά είμαι αντέχω να μην το πω, και να καταλήγουμε στο σημείο που δεν μπορούμε να καταδικάσουμε πράγματα τα οποία εμείς οι ίδιοι απαιτούσαμε τόσα χρόνια, που η διεθνή κοινότητα να αναγνωρίσει για μας. Και πώς, κύριε Χριστοδουλίδη, αύριο να βγεις στους δρόμους, και sorry φεύγω που το θέμα τελειώνω και να πεις στο παγκόσμιο που γυρίζεις για ανθρώπινα δικαιώματα και εισβολές και κατοχές και χίλια και άλλα, όταν εσύ χειροκροτάς τη σφαγή των Παλαιστινίων. Sorry που τα έβαλα έξτρα τούτα, αλλά εν είναι έξτρα όμως, και θα σας πω γιατί είναι έξτρα. Διότι είναι η ίδια ακριβώς η ιστορία η παγκόσμια που συνεχίζεται, που το Χίτλερ και προχωρά πάνω και απλώνει τα μπλοκάμια της η αυτοκρατορία, για να βάλει παντού τα νύσια της και να ξεζουμίσει ποιον, των απλών, των καθημερινών λαών, που εν τόσο βλάκας πολλές φορές που πιάνει τα όπλα και πάει σκοτωθεί αλλού τους. Let's resist. Let's disobey. Thank you. Ευχαριστούμε, Τζόνι. Ο Αλέκος. Μετά από το σήμερα του Τόνι, εγώ έχω να πω ότι πράγματι απόψε είναι καθένα. Ίσως αυτό να ήταν το όραμα των πρωτοπόρων. Να είναι μια φαινομενικά φιλική κουβέντα, η οποία βγάζει όλες τις αλήθειες με πολλά απλών τρόπων και με πολλά ήρθα κουβέντα.
Στην παλιά εποχή, όταν περνούσε πολύ καιρός και ένας νάκος έσκαλζε και μάζευε ύλη που κάτω, εξυντηρίζαμε το. Είναι από το λιμάνι Κωνσταντινό. Κάλαμε το τι τα κατακάθια του. Έχουμε να δείξει τα κατακάθια του, της αλήθειας. Αισθάνομαι. Δεν φανταζόμασταν ότι ξεκινά, ίσως και που πιο παλιά, αλλά ξεκινά από τόσο παλιά. Επί της ουσίας δεν έχω να πω πολλά, πέρα από το ότι απόλαυσα μέχρι τώρα ό,τι έχει γίνει, αλλά έχω μια ερώτηση. Ανέφερες ότι ο Τριανταφυλλίδης είχε κουνιάδων τον Νικόλα Κουρέα. Ναι. Αυτό εμένα μου λέει, δεν μπορώ να καταλάβω, ότι η αδερφή του Νικόλα Κουρέα ήταν η γυναίκα του Τριανταφυλλίδη. Όχι. Τι θέλετε? Η αδερφή του Τριανταφυλλίδη ήταν η γυναίκα του Κουρέα. Γαμπρός. Γαμπρός του, sorry. Η αδερφή του Τριανταφυλλίδη ήταν η γυναίκα του Κουρέα. Εντάξει, άρα δεν σε πιάζει. Επειδή ο Νικόλας ο Κουρέας... Ο Νικόλας ο Κουρέας που ξέρουμε εμείς είναι ιστορικός με κανονικής ιστορίας. Ο Νικόλας ο Κουρέας είναι γονός του. Είναι αγγόνας του. Ο Νικόλας ο Κουρέας. Ξέρεις εσύ. Ξέρω εγώ. Είναι αγγόνας. Που ξέρω εγώ. Ο Ιωκίνος τον Νικόλα τον Κουρέα που ξέρω, ο οποίος ήταν μικρός εγγονός του προπάπτου του πατέρα μου. Η μάνα του Νικόλα. Η μάνα του Νικόλα ήταν η Χριστινού, η κόρη του Κωνσταντίνου του Κίνη. Ήταν να τα πεις με τον Νικόλα που... Υπάρχει ο Νικόλας ο Κουρέας στους προεδρούς. Ο ιστορικός δουλεύει για το κέντρο επιστημονικών ερευνών. Εσύ και είμαι εσύ. Ενώ άγγονας του. Του Νικόλα. Αυτός μου ελάλε. Εντάξει, αυτός μου ελάλε ότι αυτό που είπε ο γιος του. Πριν έρθουμε εδώ, είχαμε μια συνάντηση πολύ ενδιαφέρουσα, όπου ο γιος του κατηγορούμενου παρουσιάστηκε μπροστά μας στη συζήτηση στην αγγλική παρουσίαση του θυμωμένων για το όλο το και όλη την αδικία που είχε υποστεί για το ότι αθώθηκε. Μας εξήγησε το περιστατικό. Μας είπε όλο το περιστατικό από την οποία. Και μας είπαν ότι πριν να πεθάνει, ρώτησαν τον πατέρα του αν έχει τίποτε να του πει και του είπε: «Όχι, μάνα μου είναι το έκαμα εγώ». Εσύ τι θα πεις μετά, άμα είναι ο πατέρας σου? Ναι, αλλά κοίταξε, επειδή όμως υπάρχει γενικά η εκτίμηση ότι στο τέλος του αγαθέ άνθρωπος εκεί είναι η πιθανότητα να παραδεχτεί την δολοφονία, θέλει να πιστέψει ότι δεν ήταν και ότι έχουν υποστεί μια αδικία για χρόνια. Του αρφού του, η Στέλλα Ισουλιώτη αρνήθηκε του όταν έπιασε την υποτροφία ο αδελφός του, δεν στην επιστήμη έγινε λάθος. Χάναν προαγωγές, συμπεριφέρονταν, το έλεγαν ο γιος του προδότη, ο γιος του δολοφόνου, ο γιος του αυτού, δηλαδή έζησε μια ζωή κατατρεγμένος άνθρωπος. Και αυτός μας είπε ότι ο Μιχαλάκης ο Τριανταφυλλίδης του είπε ότι πριν να πεθάνει ο πατέρας του, το ζήτησε να τον δει και είπε μας αυτός κατέβηκε στα γόνατα ο πατέρας του και του ζήτησε συγγνώμη για αυτό σε δολοφονήσαν τον πατέρα του. Και μετά όταν κάτι είπε ο Μιχαλάκης, δεν ξέρω, δημόσια. Ναι, έγραψε και έφερε μαζί του δημόσια. Έφερε κόπη της δημόσιας κατάθεσης του Μιχαλάκη, ο οποίος τότε ήταν γενικός εισαγγελέας, που ζήτησε συγγνώμη ότι δεν θεωρώ δολοφόνο τον Χριστόδουλο, τον Σταύρο τον Χριστόδουλο, που ήταν ο δολοφόνος. Το σχολιάζουμε στο βιβλίο, όπως ξέρεις. Είπες όμως και κάτι άλλο, για να ολοκληρώσω αυτά τα μη επί της ουσίας. Είπες ότι ο πεθερός του Τριανταφυλλίδη ήταν ο Θεοφάνης. Ο Θεοφάνης, ναι.
Και εμείς και Θεοφάνη, ξέρετε. Η Λούλα Τριανταφυλλίδη ήταν η κόρη του. Ξέρω. Εντάξει, όταν διαβάσω το βιβλίο θα επικοινωνήσουμε να μου δώσει στοιχεία, διότι πρέπει να τα συνδέσω. Λοιπόν, να πάμε ξανά στο διαδίκτυο. Ο Σωτήρης, ο Βλάχος. Ναι, σας χαιρετώ. Αγαπητέ φίλε, ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Είναι από τον Τριμκλινιώτη. Θα πιαστώ μόνο με ένα θέμα και ελπίζω να τελειώσω σε πολλά λίγα λεπτά. Αναφέρθηκε, καταγράφεται το ξεκίνημα της εθνικιστικής βίας από το 1929 στην Κύπρο. Πολύ ενδιαφέρον το ότι όλη η ιστορία πάει σχεδόν έναν αιώνα πίσω. Έναν αιώνα που και στην Κύπρο και στον κόσμο είδαμε ακράτητη βία από τον εθνικισμό, από τον φασισμό. Και το ερώτημα που πρέπει να μπαίνει τώρα μαζί με πολλά άλλα φυσικά είναι αν ο φασισμός ή ο εθνικισμός, να το πιάσουμε ο εθνικισμός, μπορεί να χωριστεί από την ταξική κοινωνία. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι είναι άσχετο ή έχει λίγη σχέση και μπορεί να αντιμετωπιστεί με πιο λογικούς ανθρώπους. Είναι ένα αποτέλεσμα αντιφάσεων και αδιεξόδων, την αναζήτηση των κρατών για επιβίωση, ειδικά σε περίοδους κρίσης. Η δεκαετία του 30 τι ήταν? Ήταν απλώς μια δεκαετία που επικρατήσαν οι ακραίοι και οι φασίστες, άσχετα με το τι συνέβαινε στην κοινωνία, άσχετα με τη φτώχεια που είχαν επιβάλει με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τις συμφωνίες του οι νικητές τους Γερμανούς, άσχετα με το ότι περνούσαν κάθε μέρα τα αυτοκίνητα του Δήμου και συνάν πεθαμένους ανθρώπους στις γερμανικές πόλεις από την πείνα, άσχετα με το ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Γερμανίας είχε φτάσει πολλές φορές στο σημείο να είναι πραγματική απειλή για το ίδιο το σύστημα. Και βάζω το τούτο για, ναι, ακριβώς για τον λόγο. Σήμερα είναι πολύ αξιοπερίεργο να παρακολουθεί κάποιος να που γίνεται στην Ελλάδα. Ξαφνικά, μέσα από μια σειρά σκάνδαλα με κυρίαρχον τα Τέμπη, τη δολοφονία στα Τέμπη, το έγκλημα στα Τέμπη, να βρίσκεται μέσα από μια σειρά άλλα γεγονότα η Νέα Δημοκρατία πολλά στριμωγμένη και να έχει πλάκα να ακούει να επικαλούνται για τους κινδύνους του Αιγαίου, τους οποίους δεν λαμβάνουν υπόψη αυτοί οι οποίοι τους κάνουν κριτική. Ενάμεσα συνδεδεμένος, δηλαδή με την κυρίαρχη τάξη τα συμφέροντα του εθνικισμού, ενάμεσα συνδεδεμένος, και έπρεπε, νομίζω, πρέπει πάντα να το θίγουμε και να υπάρχει μες στη σκέψη μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Κύριε. Ερώτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αντρίκη και τον Κοινωνικό για ένα εξαιρετικό καθένα. Θα κινηθεί να προλάβω να διαβάσω το βιβλίο από την Εστία, γιατί μου το στείλει ηλεκτρονικά ο Νίκος. Έχει προετοιμασία του καφενίνου, οπότε έχω το συνολική εικόνα στο μυαλό μου. Και έτσι θα προχωρήσω περισσότερο σε λίγα πράγματα. Και πολλά ενδιαφέρουσα η ρίση του περικρατικού καταστατικού μηχανισμού, το βιώνουμε εκ τότε και μέχρι σήμερα. Βρήκα πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι τα άτομα που αναφέρει ο Αντρίκος στο βιβλίο, ότι εκρύβονταν, ήταν η ηθική αυτονομία. Στις δολοφονίες του Τριανταφυλλίδη θα ξαναβρίσκουμε πίσω από το Γρήγορα, ο οποίος είστε μετά στην Κύπρο. Δηλαδή και τον Πολύκαρπο και τους αδερφούς Βελικίδη και τον Μακάριο τον Βου. Τώρα για τον Μακάριο τον Βου, συγγνώμη έτσι, αλλά το κάνω και λίγο ιρωνικά. Βλέπονται διάφορα πράγματα με τις σχέσεις με τους χίλιες, αλλά διερωτώμε αν τελικά βλέπουν τους δύο Μακάριους. Γι' αυτό έκαμε την παρέμβαση, έτσι και μας για ποιο Μακάριο μιλάτε. Μπορεί να μην είναι ο Βου, και άλλα είναι ο Βου. Πάνω στον Πολύκαρπος, by the way, αυτός που του ήταν, ο Πολύκαρπος έκαμε τα πανίσια του Χρυσάη Διόκα, διότι έβαλε την Αλατζάν.
Και είναι factory. Και λέμε λατζά. Αλλάξαμε στις ποσκές μας το διαλύουν παλιά και πρόλαβα να μας αλλάξουν τις ποσκές μας. Και μας έφερα μια λατζά άστρια. Θέλω να πω ότι δεν είναι μόνο οι άνθρωποι. Είναι και οπορτουνιστές και οτιδήποτε. Τώρα για το θέμα της περικομμουνιστικής συνομιλίας, δεν είναι η πρώτη φορά που εξοβρίσκονται ανακαλύπτουν στην Βεσταουργικό τους κομμουνιστές ως αίτιους γεγονότων, γιατί με έναν βάρο και ακριβώς. Λέμε στην Ελλάδα, λέμε στην Κύπρο. Ότι με την ευκαιρία εσχεπάσα το ποιοι σκοτώσαν τον Ιωάννη. Εμένα με έπεισε. Επομένως, εκεί από ακόμα παιδί, ότι σκοτώσαν τον Ιωάννη και εικονομία, σου μάλιστα πολύ την κερδιμένα, γιατί γεννάκα τη τάδε αστυνόμου, η περιοχή του Τερπιώτη, που πήγαινε η μάνα μου Κρυσάν. Λοιπόν, μου το έχει να ανασκευάσει πλήρω. Θέλω να πω ότι ήταν πολλά εύκολο. Και κράτησαν τους 6 μήνες βέβαια να αποφασίσουν πώς θα ανατρέψουν το κλίμα και να βγάλουν όφελος από την ιστορία αυτή, απαλλάσσοντας την δεξιά ή την ακροδεξιά και φορτώνοντας στο μόνιμο και μοναδικό ουσιαστικά εχθρό και τον Άγριο και τον Εθνικιστό. Ο ίδιος ο Γρήβας ουσιαστικά έκανε την ΕΟΚΑ για να χτυπήσει τους κομμουνιστές. Και δεν έκανε πίσω για το μέλλον. Αυτό είναι μια συμπεριφορά. Η Εκκλησία τι έκανα όταν τελείωσε η καπιτική αστυνομία, η Γερμανία που δεν τι έκανα. Πυροβολούσαν τον κόσμο ονοσκόπη, βομβαρδίζαν τον Πειραιά. Τι έκαναν από τη μεγάλη. Εναντίον ποιον ήταν. Των συμμάχων τους, όχι των συμμάχων τους εν τη ιδεολογία, αλλά τελικά των συμμάχων τους στην αντίσταση, των αριστερών. Ενδιαφέρον γιατί την ιδέα που είναι από το 29. Γνωρίζουμε κάτι για τον αντικομμουνισμό, αλλά από το 29 στην Κύπρο για να κάνουμε τα πράγματα. Ναι, αρχίσαν από τότε. Ο Πασχάλης, εγώ νομίζω από τότε που έφκαλε τα... Αν κοιτάξεις την νομοθεσία του Ιωάννη. Εγώ από την οικογένεια την δική μου, του πατέρα μου, που ήταν ένας δεδομένος κομμουνιστής, ήταν όλοι εδώ ένας δεδομένος, ότι υπήρχαν γουρούνια σε αγγίγες στο τέλος της Λίβρας, στα καταστήματα και δεν έπαιρνε ο κομμουνιστής από οπουδήποτε δεν είναι. Και στη Λίβρα έτσι ηχούσαν τα γουρούνια για να ακούνε το γιουχά. Επομένως πάει μαζί. Δεν είναι τυχαία τώρα πράγματα και βρίσκω πολλά μεγάλη σύνδεση, πολύ μεγάλη λογική στον τρόπο που προτείνει τα πράγματα για να πω παρεμπιπτόντως και όχι ακριβώς παρεμπιπτόντως ότι πρέπει να είναι πολύ μεγάλη κληρονομιά αυτό το βιβλίο σου, τουλάχιστον για τις αναφορές. Για να μελετηθεί τον πραγμάτων, όλες αυτές οι αναφορές που έχει τα δεύτερα. Είναι πάρα πολλά βοηθητικά για να ψάξει. Να πω για τον όνομα Κολοκασίλης που αναφέρεις κάπου. Ναι. Εγώ τον Κολοκασίλη Κύπραζον, by the way, στην Ελλάδα επικούν. Ήταν ο πρόεδρος της Δρόμας της Κυπρίου. Ναι. Μόνο μου είχε αλλάξει το όνομα. Και το έκανε Καλοκασίλη. Τι? Καλοκασίλη. Διορισμένος τουλάχιστον. Είχε τίποτα που δεν ήταν διορισμένο. Το θέμα είναι ότι η ανεξαρτησία θεωρεί προδοσία. Φτάσαμε μέχρι πότε για να απαλλαγούμε τα αυτοκράτηρα και δεν έχουμε εντελώς απαλλαγή. Ακόμα και με το ανεξάρτητο Κυπριακό κράτος, οι υποστηρικτές του κράτους και της σημαίας ήταν οι προδότες του μεγάλου οράματος, το οποίο ήταν η κληρονομιά της μεγάλης ιδέας, η οποία έκλεισε άδοξα, διαλύθηκε, αχρηστεύτηκε και μετατράπηκε στο όραμα της Χριστιανής. Όσο για τα δημοσιεύματα, εξακολουθούν να δημιουργούν. Και τα δημοσιεύματα και τα κανάλια και όλα. Η σημερινή άθλια κατάσταση της αντίληψης, όσον αφορά την αντίληψη της κοινωνίας για το τι συμβαίνει, είναι δημιουργήμα των καναλιών και των δημοσιευμάτων. Είναι δημιουργήμα συνειδήσεων που δεν έχουν πού αλλού να σταθούν και καιρός η αριστερά να βρει τον τρόπο να αλλάξει συνείδηση. Ευχαριστώ. Με ρώτη. Καλησπέρα σας Ευρωπίδης. Καταρχήν,
Ευχαριστώ πολύ, Αντρίκο, γιατί για πρώτη φορά κατάλαβα ακριβώς από πού άρχισε ο αγώνας της ΟΚΑ. Κάπου ήταν στο μυαλό μου, αλλά δεν ήξερα τις λεπτομέρειες. Εκείνο που εγώ αποκομίζω από την άλλη συζήτηση είναι ότι περίπου υπήρχε μια, ας την ονομάσουμε, ένα προαιωτικό αστικό κατεστημένο. Και σήμερα υπάρχει ακόμα ένα μετααιωτικό κατεστημένο με μια πιο λαϊκή βάση στην εξέλιξη, όπου περίπου ο εθνικισμός χρησιμοποιήθηκε από τη μια μετάβαση στην άλλη. Άρα, στο τέλος της ημέρας, ίσως οι απαντήσεις να βρίσκονται στην μαρξιστική θεωρία, που δεν γνωρίζω καλά, ότι όλοι οι αγώνες στο τέλος είναι αστικοί. Είναι ταξικοί. Δηλαδή, λέμε, ο εθνικισμός, αλλά για ποιο λόγο, τι το στηρίζουν αυτούς τους ανθρώπους στο τέλος της ημέρας. Ωραία. Θέλεις να σχολιάσω τίποτε? Ωραία, υπάρχει κάποιος άλλος και να σχολιάσετε? Ναι, Σούλα. Ευχαριστήσω εγώ και τον Αντρίκο Φαρνάδα και τον Νίκο Μετανουδημιώτη για την παρουσίαση και την ευκαιρία που μας δώσατε να γνωρίσουμε το βιβλίο, βεβαίως να το διαβάσουμε. Θέλω μόνο να σταθώ σε δύο σημεία. Το γεγονός ότι το βιβλίο τούτο, από ό,τι καταλαβαίνω, μας δίνεται η ευκαιρία να δούμε είτε την συνέχιση της δεξιάς, της άκρας δεξιάς, του φασισμού στην Κύπρο από τότε μέχρι σήμερα. Δηλαδή το γεγονός, αν μόνο να δούμε το παράδειγμα του Πελεκάνου, αντιπρόεδρο του Δύση, επήρε το Ελλάδα. Πολλά απλό λέει μας τα όλα. Από τότε μέχρι σήμερα, αυτό είναι το πράγμα κάνει. Τούτη η μερίδα της πολιτικής. Όταν ο Νωρίς ήταν υπουργός εσωτερικών, δεν χρειάστηκε εντολά να πει τίποτε για το μεταναστευτικό και το προσφυγικό. Είπαν τα ούλα και με το παραπάνω ο Νωρίς. Εκανονικοποίησαν το ρατσιστικό λόγο και το τι επακολούθησε πέρσι μετά από χρόνο. Έναν άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο είναι εκείνο που είπε ο Νίκος τελευταία αναφορικά με τη σημασία του βιβλίου για να δούμε συγκριτικά πώς εξελίχθηκε ο τάχατε αγώνας, ο αντικιακός στην Κύπρο, συγκριτικά με τις άλλες αδικίες. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικό, νομίζω, να δούμε την διπλή υποδούλωση της Κύπρου. Σε κάθε πορεία, σε κάθε περίπτωση, αλλά τελευταία με την αδικιοκρατία, με την αδικία ως αδικία της Αγγλίας. Η διπλή υποδούλωση για μένα ήταν το γεγονός ότι όλα ξεκινούσαν από τη μητέρα πατρίδα, την Ελλάδα, και καταλήγαν στην Κύπρο. Δηλαδή, ήταν πάρα πολύ στενά συνδεδεμένα. Το γεγονός ότι μέχρι και σήμερα η Κύπρος δεν απέταξε τούτον τον ρόλο, και δεν μιλούμε μόνο για την εθνικιστική
άκρα δεξιά και τις φασιστικές οργανώσεις. Μιλούμε, ακόμα μπορώ να πω, και το μέσο Κύπρου. Ότι νιώθει ότι αν δεν εγκριθεί η πολιτική πορεία της Κύπρου από την μητέρα Ελλάδα, δεν έχουμε ένα αποτέλεσμα. Ή δεν προχωρούμε, ή δεν μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς την έγκριση. Άρα πρέπει να το κατανοήσουμε τούτο. Και τούτο παρά το γεγονός ότι ασφαλώς υπάρχει μια πρόοδος στην αποδοχή της Ομοσπονδίας, σύμφωνα με τα ενωμένα, με το ψηφίσμα των management κλπ. Όμως υπάρχει παράλληλα και τούτο το πράγμα. Ότι εξαρτώμαστε δηλαδή ακόμα άμεσα από την Ελλάδα. Και βέβαια ο ρόλος μας ως αριστερά είναι να δούμε τι κάνουμε για το πράγμα. Για να μπορέσουμε να το καταπολεμήσουμε. Είναι τυχαίο το γεγονός ότι χωρίς σχεδόν καθόλου ο Χρυστοδουλίδης παραβρέθηκε το γιορτασμό των φασιστικών κομμάτων και των εθνικιστικών ακροδεξιών για τις 25 του Μάρτη και την 1η του Απρίλη. Εντελώς χωρίς σχεδόν, χωρίς απολογία, χωρίς τίποτα. Ευχαριστούμε, Ασούλα. Μια απορία, κάτι να ρωτήσω. Θα παρακαλέσω όλοι να έγκαιρα να μου ζητάνε τον λόγο για να μην σπάζουν το επίσημα. Λοιπόν, ευχαριστώ, εντάξει. Η εθνικιστική μας πορεία ανάρχισε από τη δεκαετία του 20-29. Το 1934 που έγινε η δολοφονία ιδρύθηκε το ΑΒΟΕ. Ήταν όλοι μαζί στη Λευκοσία. 26 ακόμα πιο κοντά, λέει ένας άλλης. Ακόμα πιο κοντά σε τούτα. Το 48 γίνεται το σχίσμα και δημιουργούνται τα αριστερά σωματεία, διότι δεν τους ικανοποιεί η πορεία που ακολουθούν τα... Πετάσουν τους έξω. Φίασε. Εγώ γράφω ότι Λοιπόν, Γαστόν, κάμε την ερώτηση σου, σε παρακαλώ. Πάμε να λύσουμε. Άρα δεν υπήρχε τότε τόσο το εθνικιστικό, δεν ήταν όλοι μαζί. Μετά προέκυψε. Ούτε είναι η ερώτηση μου ότι προέκυψε με τον εμφύλιο, δηλαδή στην Ελλάδα τότε προέκυψε. Τα τελικά σας σχόλια. Τα τελικά μας σχόλια, παίρνοντας λίγα από όλους, αρχίζοντας με τον Τόνι. Πρέπει να θυμούμαστε ότι η Βρετανία δεν πίστευε ότι θα πήγαινε σε πόλεμο με τον Χίτλερ. Γι' αυτόν έκαναν το unique, appeasement και όλα αυτά. Πιστεύαν ότι ο εχθρός ήταν ο κομμουνισμός. Και όταν φτάσαμε στο 1939 και τα πράγματα δεν πήγαιναν άλλος πώς, ας πούμε, και μετά γίνηκε η συμφωνία μεταξύ των Ναζί και του Σοβιετική Ένωση, ήταν σοκ. Και βρεθήκαν σε πόλεμο με την Γερμανία. Ναι, και να μην ξεχνούμε ότι μετά από τον πόλεμο, αυτοί που ήταν Ναζί πριν, τους έφεραν πίσω με διάφορα Operation Paper. Είναι ένα από αυτά τα παραδείγματα που φέρνουν πίσω τους Ναζί και τους ξέρεις, σκεπάζουν τι πραγματικά έγινε. Το άλλο πράγμα που θέλω να πω γρήγορα είναι ότι ο φασισμός, το ΕΡΕΚ, βασικά ήταν φασιστικό κόμμα. Βλέπουμε τα άρθρα τους, αναφοράνε στον Χίτλερ και τα λοιπά. Φυσικά δεν ερεύνησα να τα... Αλλά βλέπουμε... Ο λόγος είναι φασιστικό. Ναι. Ο φασισμός πίστευε ότι ήταν μια τρίτη πόρος. Κατάλαβες. Γιατί δεν ήταν ευχαριστημένος με το
με τον φιλελευθερισμό και ήταν εναντίον του κομμουνισμού. Και ήταν αυτόν έναν τρίτον και βασικά προσπαθούσε να μιλήσει στους αγρότες. Conservative-ism. Ναι, η ανεξαρτησία για αυτούς ήταν το πιο χειρότερο πράγμα. Και βλέπουμε ότι γράφουν ότι καλύτερα οι Εγγλέζοι, καλύτερα η Αγγλοκρατία, παρά να μας δώσουν αυτοκυβέρνηση, διότι η αυτοκυβέρνηση μπορεί να οδηγούσε σε κάτι το διαφορετικό από την Ένωση. Με τους κομμουνιστές, εγώ. Ναι. Δεν έπαιρνε πολύ. Ναι, η ανεξαρτησία. Καταλάβες. Διότι δεν ήταν μόνο ότι οι κομμουνιστές μπορεί να ήταν ότι δεν θα μπορούσαν να πραγματοποιήσουν την Ένωση. Λίγο. Ναι, εγώ τρία σημεία από τις ερωτήσεις. Το πρώτο να πούμε ότι η εποχή για την οποία ξεκίνησε η συζήτηση πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Πολλοί συγκρίνουν την εποχή με τη σημερινή εποχή, την εποχή του Μεσοπολέμου. Να μην ξεχνούμε ότι το ιδιώνυμο ο Βενιζέλος που τις αντιγραφές που ξεκινήσαν για την καταπολέμηση των κομμουνιστών που ξεκινήσαν. Γιατί είναι το ιδιώνυμο, γιατί παραπάνω δεν θέλει ξέρω. Τα φρονήματα όταν είσαι κομμουνιστής να σε συλλαμβάνουν και όλο το ποινικοποίηση του κομμουνισμού. Το ιδιώνυμο ο Βενιζέλος που στην Ελλάδα το έφερε μετά. Ξεκίνησε ο νεοπόλεμος ήδη επιστός. Ήδη επί των οποίων παρουσιάζουν στη Λέσνα και Καλό και Λίπερα κτλ. Έρχονται σταδιακά όλη η αντικομμουνιστική λογική της δεκαετίας του 20, επειδή αναφέρθηκε να τη μελετήσει κάποιος, επειδή έτυχε να δω και έγραφα από των συζητήσεων που έχουν εσωτερικά έγγραφα που είχαν οι Εγγλέζοι της περίοδου που συζητούν πώς θα καταπολεμήσουν τους κομμουνιστές με ποια νομοθετικά μέτρα για να τους εξολοθρεύσουν. Φοβούνταν την περίοδο. Γι' αυτό που επιμένω ότι η πρώτη περίοδο τούτη είναι η ένευση μιας μακράς μιας ιδέας της Επανάστασης, αλλά και μιας μακράς αντεπανάστασης. Η μακρά αντεπανάσταση. Ο παρελθόντος ένα εξαιρετικό βιβλίο με έναν τίτλο το οποίο εγώ συνεχίζω, ο οποίος ήταν το 25. Είναι σήμερα ο μακρύς πρώτος παγκόσμιος, που το 14 στο 25. Εγώ συζητώ αυτό που σας πω, είναι όπως συζητούμε την μακρά επανάσταση, αυτό που συμβαίνει είναι μια μακρά αντεπανάσταση. Όπου βρίσκουμε τις σχέσεις τούτες που αναφέρει ο Αντρίκος Βαρνάβας στο βιβλίο του, που φτάνουν και οι απολύξεις που φτάνουν μέχρι σήμερα που αναφέρει το βιβλίο. Αλλά αφήνω να πούμε ότι πολλοί από τους αστούς έρχονταν από το τι έκαμε νοσί. Ο Τσέρτσιλ αρχικά ήταν θαυμαστής του φίλου. Ο δε Βενιζέλος που θέλουμε να το παρουσιάσουμε ως ήρωας, παρασημορφωθήκε και από τον Μουσολίνι. Είναι μια περίοδος τέτοια τούτη. Έχουμε να κάνουμε με μια κατάσταση ρευστών πολιτικών καταστάσεων όπου υπήρχε μια σύγκρουση. Και στο κέντρο είναι το κοινωνικό ζήτημα. Και το ταμείο που θέλω να το θέσω. Το κοινωνικό ζήτημα δεν εξαφανίζει. Γεννιέται και παίρνει άλλες μορφές. Πολλές φορές υποτάσσεται και μέσα στο εθνικό απελευθερωτικό του εθνικό. Αλλά στην πραγματικότητα το υποτάσσουν. Δεν εξαφανίζεται. Οι ταξικές παραμέτροι, για να απαντήσουμε και το φίλο Ορμηθάρης, που είναι ο φίλος που για το θέμα του, πάντα υπάρχουν οι ταξικές παραμέτροι σε όλους. Μπορεί να είναι στρεβλές, αλλά υπάρχουν οι ταξικές διαστάσεις και οι ταξικές συγκρούσεις της όλης κατάστασης. Εγώ παρουσίασα και διάβασα το βιβλίο του Ανδρίκου με εξαιρετικό ενδιαφέρον, γιατί είπα μια πολλά αυθεντική και πολύ διεισδυτική ανάλυση του όλων των ταντζάκια της Λευκωσίας και της Λεμεσού, που ήταν βασικά διοικούσαν, και πώς η κόντρα τους ήταν να κάνει με τον πόθο για την Ένωση που αναφέρει το Τάκης ο Χατζηδημητρίου προηγουμένως από την μια και από την άλλη τα συμφέροντα. Οι τοκογλύφοι. Και οι τοκογλύφοι είχαν δύο κέντρα. Η εμπεροαστική τάξη, κάτι που έλεγε ο Μακαρίτης, ο Ρολάντος ο Κατσαούνης, είχε πάντα
είχε πάντα μία αμφισημία. Έβλεπε από τη μια το Λονδίνο, εξού και η μεγάλη ρίση, the English school is Greek. Η αγγλική σχολή είναι ελληνική. Έπρεπε να σπουδάσουν τα κοπελούθια προς την Αγγλία κανονικά, για να πάρουν μια να γίνουν καλοί δικηγόροι, γιατροί κτλ. Αλλά έρχονταν και λέει University του Ελληνισμού και από την άλλη το Εθνικό Κέντρο. Η δε κόντρα που υπήρχε ανάμεσα στους τέκτονες, που ήταν όλοι οι τέκτονες τότε. Ο Κατσαούνης αναφέρει την επαναστατική διαδικασία των τεκτώνων. Υπάρχει μια κόντρα ανάμεσα στις δύο τεκτονικές ποές. Μια που προσανατολίζεται προς το Εδιμβούργο και μια προς την Αθήνα. Μασόν. Η κόντρα που υπάρχει στις ελίτ. Και εγώ το λέω συνωμοσιολογικά, γιατί είμαι αντισυνωμοσιολόγος σε σχέση με τους τέκτονες. Αλλά η μεγάλη συνωμοσία είναι από τους εθνικιστές και τους βρετανούς εθνικιστές. Αυτό είναι το μεγάλο παιχνίδι και είναι η μεγάλη εικόνα. Άρα υπάρχει μια εργαλειοποίηση σε μια διαδικασία μακράς αντεπανάστασης, που αναφέρει και προηγουμένως και ο φίλος μας ο Βλάχος, όπου υπάρχει μια κόντρα που συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Ανάμεσα στις δύο τάσεις για το πώς θα επιλύσουν το εθνικό ζήτημα. Οι μεν που θέλουν μια συνεργασία, εξελικτική πορεία, ήπια πράγματα, ήρεμα πράγματα, για να κάνουν συνειδητοποιήσεις σαν usual, και οι άλλοι που θέλουν να κατορθούν και σύγκρουση και πολέμους. Και είναι οι δύο τάσεις που υπάρχουν εκεί. Και αριστερά, εκεί είναι η μεγάλη ιστορία και η μεγάλη υπόθεση για αυτή η αριστερά προτείνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Στη σημερινή φάση που βρισκόμαστε σήμερα, σε termo που το αναφέρει η Αρθούρμπα, το Βαρδούλο, η μακρά αντεπανάσταση παίρνει συγκεκριμένη μορφή. Φαίνεται σήμερα για το πώς αποτελούνται σε αυτό που ο Biden, που πάμε σε άλλων λατινίων, ονόμασε inflection point, σημείο καμπής, παλαιστινιακό, πώς τοποθετούν από τη μια, και το άλλο μείζον ζήτημα της εποχής μας, το οποίο είναι συνυφασμένο με αυτό, είναι το μεταναστευτικό προσφυγικό, το οποίο είναι άμεσα συνεχισμένο με τους πολέμους. Η συζήτηση σήμερα που είπε προχτές ο Υπουργός Εσωτερικών είναι να σταματήσουν την εισβολή, αναφέρω, από ποιους από Σύριους πρόσφυγες. Η εισβολή. Τι διαφορά έχει τον Λουρί που τον κάνουμε μας εγώ. Τα λέω τούτα για να πω ότι τα μεγάλα ζητήματα που ανήκει ο Αντρίκος ο Βαρνάβα με το βιβλίο του είναι ένα αναγκαίο αντίδοτο και στα κίτς που ζήσαμε την τελευταία εβδομάδα με τον Χριστοδουλίδη να στέκεται πίσω από την Ένωση και να στέλνει την εικόνα και να μας ανοίγει λίγο τη συζήτηση στα μάτια μας για τις μεγάλες συζητήσεις, τα μεγάλα ζητήματα της εποχής. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία να ανοίξουμε τη συζήτηση. Ευχαριστώ. Να σας ευχαριστήσω και εγώ. Να συνήθω να αναφέρω ότι υπάρχουν μια σειρά από πολύ σημαντικά βιβλία για όσους θέλουν και να τα αγοράσουν, ίσως να δισκευάσουν σίγουρα. Θέλω να θυμίσω την επόμενη Πέμπτη την Χριστίνα de Χριστός και τους συνεργάτες της θα μας μιλήσουν για το πολιτικό centro και τις εμπειρίες του στην Κύπρο την τελευταία περίοδο. Και να πω ότι στο ολόκληρο το βίντεο με τη συνέντευξη, με τη συζήτηση του Τάκη με τον Ανδρίκο Βαρνάβα και τον Νίκο και την Μηνιότητα θα αναπτυχθεί στην ιστοσελίδα της σοσιαλιστικής έκφρασης. Δεν θα έχουμε την ευκαιρία να το δούμε νομίζουμε. Ευχαριστώ και όλους εσάς και περιμένουμε όπως πάντα την συνέχιση της στήριξης σας με τη συμμετοχή σας στις περίοδο πέμπτης και την οικονομική σας συνεισφορά. Σας ευχαριστώ.